Καλησπέρα από το Ρέθυμνο, εδώ που σε πάρα πολύ λίγο θα ξεκινήσει το Final Four μεταξύ των πρωταθλητών όλων των ομών του νησιού. Πρώτος αγώνας θα είναι αυτός μεταξύ των παλεμάχων Ηροδότου, δηλαδή των πρωταθλητών Ηρακλείου για το 2016 και της Κάβας Κασιμάτης από τα Χανιά, των πρωταθλητών επίσης για το έτος 2016. Ένας θεσμός ο οποίος δεν έχει πολλά χρόνια ζωής, καθώς είναι η πέμπτη διοργάνωση αυτή που γίνεται. Οι ρέφεροι της αναμέτρησης ωστόσο έχουν δώσει 3 λεπτά για την έναρξη, θα βγουν κάποιες αναμνηστικές φωτογραφίες και στη συνέχεια θα ξεκινήσει το παιχνίδι, ο πρώτος ημιτελικός. Έχουμε και λέμε λοιπόν το 5ο Παγκρίτιο τουρνουά εργασιακού μπάσκετ, το οποίο ξεκίνησε από το Ρέθυμνο και επιστρέφει στο Ρέθυμνο. Να πούμε ότι η πρωτοβουλία είχε πάρθει, η πρώτη σκέψη μάλλον είχε πάρθει από το 2009 για να γίνει πραγματικότητα το 2012, έπειτα από 3 χρόνια και φυσικά πρωτεργάτες όλης αυτής της προσπάθειας ήταν ο Παντελής Παπαδογιαννάκης, τον οποίο θα τον έχω δίπλα μου στην συνέχεια του παιχνιδιού, αλλά και ο Στέφανος ο Δαμανάκης, οι οποίοι απευθύνθηκαν σε όλους τους νομούς, στα τμήματα αθλητισμού των Δήμων που οργανώνουν τα εργασιακά, και έτσι πάρθηκε μια πρωτοβουλία η οποία αυτή τη στιγμή μας δίνει τη δυνατότητα να παρακολουθήσουμε τους πρωταθλητές όλων των νομών να κονταροχτυπιούνται για να πάρουν το πρωτάθλημα Κρήτης. Ένας τίτλος ο οποίος φυσικά δεν έχει κάποια ιδιαίτερη αξία, είναι έτσι τύπης ο πρωταθλητής Κρήτης, σαν να λέμε Super Cup. Το Super Cup, το οποίο φυσικά προηγείται όλων των πρωταθλημάτων, καθώς σε λιγότερο από 2 ή 3 εβδομάδες όλα τα πρωταθλήματα των εργασιακών θα ξεκινήσουν στους δήμους και στους νομούς που είναι. Να μιλήσουμε λίγο και να πούμε τους χορηγούς της αναμέτρησης, οι οποίοι συντελέσανε είτε χρηματικά είτε με διάφορους άλλους τρόπους για να δείτε το αποτέλεσμα, το οποίο θα έρθει στις οθόνες σας αυτές τις 2 μέρες, 29 και 30 Οκτωβρίου. Έχουμε και λέμε λοιπόν τα Diamonds Resorts του ομίλου Δασκαλαντονάκη, τα οποία είναι υπεύθυνα για τη φιλοξενία, τη σύντηση αλλά και τη διανυκτέρευση όλων των αθλητών, φυσικά και των οικογενειών τους από τους διάφορους νομούς που μας έχουν έρθει. Το Νούλης Καφέ, το οποίο κατά τη διάρκεια των παιχνιδιών φροντίζει να τροφοδοτεί τους αθλητές και να τους σιτίζει. Το έντασης ήχος FM του Ρακιτζή, το φώτο έκφραση, το οποίο είναι υπεύθυνο για την κάλυψη του αγώνα τόσο σε ήχο όσο και σε εικόνα. Ευχαριστούμε πολύ τον Νίκο τον Γιουρτσιδάκη για αυτό, και φυσικά όλη αυτή η διοργάνωση είναι υπό την αιγίδα της Περιφέρειας Κρήτης, του Πανεπιστημίου αλλά και του Ρεθύμνου Κρέτα Kings, οι οποίοι συνέβαλαν και ως προς την αδειοδότηση για την χρήση του γηπέδου του Μελίνα Μερκούρη, το γήπεδο στο οποίο αγωνίζεται το Ρέθυμνο Κρέτα Kings, αλλά φυσικά να πούμε και ένα μεγάλο μπράβο στην αντιπεριφερειάρχη μας, την κυρία Λιονή, η οποία ενίσχυσε την προσπάθεια της διοργάνωσης και με χρηματικό ποσό. Λοιπόν, όλα είναι σχεδόν έτοιμα για να ξεκινήσει το παιχνίδι. Η ρέφερη της αναμέτρησης για τον πρώτο ημιτελικό είναι ο Πίπλιος Παναγιώτης και ο Σαμαράς ο Νικόλαος, αμφότεροι από τη Μακεδονία. Ο Πίπλιος, ο Καστοριανός ρέφερη, σφυρίζει και στην Γάμα Εθνική. Λοιπόν, έχουν μπει μέσα στο παρκέ οι πρωταθλητές του Ηρακλείου, οι παλέμαχοι Ηροδότου, οι οποίοι ξεκινάνε με τον Παναγιωτάκη, όπως βλέπω, τον Τσιμπινό Κωνσταντίνο με το νούμερο 5. Με κάποιους παίκτες περνάνε από μπροστά μας. Γιατί το λοιπόν, πέρασαν από μπροστά μας και δεν είχαμε και την καλύτερη εικόνα. Βλέπετε ότι η σύσφυξη των σχέσεων, φυσικά η συμμετοχή στην άθληση μεταξύ των συμμετεχόντων των τοπικών κοινωνιών του νησιού, αλλά και διαδημοτικές συνεργασίες.
που ενισχύονται μέσα από αυτή την προσπάθεια, φέρνουν πολύ κοντά όλους μας. Ο αθλητισμός ενώνει, αυτό δεν θα πρέπει να το ξεχνάμε. Τζάμπολ στην αναμέτρηση. Ο Χριστινάκης ο επαμεινώντας με το νούμερο 15 για την Κάβα Κασιμάτη και με το νούμερο 11 ο Βυσκαδουράκης ο Γιώργος, αυτοί που θα πηδήξουν στο τζάμπολ της αναμέτρησης. Λοιπόν, όλα έτοιμα για να ξεκινήσει ο πρώτος ημιτελικός. Να υπενθυμίσουμε ότι αύριο στις 5 Κυριακή θα είναι ο μικρός τελικός, ενώ στις 7 θα είναι ο μεγάλος τελικός του Final Four Κρήτης για το εργασιακό πρωτάθλημα. Ο κύριος Πίπλιος είναι έτοιμος να δώσει το τζάμπολ. Θα πούμε και τις πεντάδες στη συνέχεια. Λοιπόν, η πρώτη επίθεση είναι για την Κάβα Κασιμάτη. Ο Μακρατζάκης ο Στυλιανός ήταν αυτός που κέρδισε την μπάλα, αλλά δεν κατάφερε να κάνει κάτι καλό. Πρώτη επίθεση. Σουτ για 3. Άσχημο, επαμεινώντας ο Χριστινάκης, ο παίκτης ο οποίος είναι και ρέφερι. Δίνει την μπάλα στον Μακρατζάκη, ο οποίος ευστοχεί σε σουτ 3 πόντων. 0-3 για τους Χανιώτες. Πρώτη επίθεση τώρα και για τους παλέμαχους του Ηροδότου, με τον Κονσολάκη τον Ιωάννη να προσπαθεί να οργανώσει το παιχνίδι. Μπάλα έχει πάει στο πλάι. Επιστρέφει σε αυτόν. Ο Παναγιωτάκης για 3 από πολύ μακριά. Απαντάει. 3-3. Γίνονται κάποιες κινήσεις, έγιναν κάποιες κινήσεις μέσα στο καλάθι. Δεν μπόρεσαν να βρουν διαδρόμους. Το σούτ από μακριά και ισοφάρισε. Η μπάλα χαμηλά. Και έχουμε βήματα τα οποία χρεώνεται ο Κυριτσάκης Αλέξανδρος, ο οποίος είχε και ένα άστοχο σούτ πιο πριν. Ξανά ο Κονσολάκης. Χαμηλά η μπάλα στον Παναγιωτάκη. Προσπαθεί να αποστάρει. Η μπάλα στο low post. Δεν έχει φύγει από εκεί. Αλλεπάλληλες κινήσεις των παικτών του Ηροδότου. Άστοχο σουτ και επίθεση. Το σουτ ήταν από τον Τσιμπινό, τον Κωνσταντίνο. Και ο κάπτεν της Κάβας Κασιμάτης, ο Χριστινάκης, ο Βασίλης, ο οποίος θα δώσει στον ξάδερφό του τον Όντα, αστοχή αυτός με ένα κοντινό χουκ. Και ξανά ο Κονσολάκης, καλή πάσα στο low post, δεν μπορεί να αποστάρει. Μεγάλη ευκολία ο Τσιμπινός. Η μπάλα θα φτάσει τώρα. Έχουμε το κλέψιμο. Ο Κυριτσάκης είναι αυτός που έχει την κατοχή της μπάλας. Εκπληκτική πάσα κάτω από το καλάθι. Ο Χριστινάκης για τον έτερο Χριστινάκη. Ένα σούτ από τα 5 μέτρα. Άστοχο από τον Κοντουδάκη. Ανακτάει τον έλεγχο της μπάλας ο Παναγιωτάκης. Αμιλά για τον Βυσκαδουράκη. Η πάσα. Έχουμε airball εδώ από τον Τσιμπινό. Και τώρα σε μια set επίθεση, καθώς γίνανε κάποιες γρήγορες επιθέσεις, ο Επαμεινώντας, ο οποίος κάνει ένα άσχημο σουτ, και ο Τσιμπινός που θα μαζέψει το αμυντικό rebound. Άμυνα ζώνης 2-3 φαίνεται να έχουν επιλέξει οι Κάβα Κασιμάτης για να αντιμετωπίσουν τους αντιπάλους τους. Βήματα εδώ του Τσιμπινού, οποία τα δίνει ο Πίπλιος, και νομίζω ότι ήταν πολύ σωστή η υπόδειξη. Λοιπόν, 3-3. Παντελής Παπαδογιαννάκης δίπλα μου, ένας των προτεργατών που συνέβαλαν τα μέγιστα με τρέξιμο, πολλή δουλειά, η οποία δεν φαίνεται βέβαια ποτέ μπροστά ούτε πίσω από τις κάμερες, για να έχουμε το 5ο εργασιακό Final Four Κρήτης. Παντελή, καλησπέρα. Καλησπέρα Γιάννη. Συγχαρητήρια, και σε θέματα οργάνωσης τώρα, ό,τι και να λέμε είναι λίγο. Νομίζω ότι για το επίπεδο το οποίο παρακολουθούμε, όλο αυτό που συμβαίνει και που θα συμβεί αύριο κυρίως στο μεγάλο τελικό είναι too much, αν μπορώ να το χαρακτηρίσω έτσι.
Θέλω να μου πεις αν όλα είναι καλά, αν οι αθλητές είναι ικανοποιημένοι από τη διαμονή και αν τους αρέσει το Ρέθυμνο. Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω και εσένα Γιάννη και όλες τις ομάδες που ήρθανε στο Ρέθυμνο. 5-3 έκανε το σκόρο ο Παναγιωτάκης, συνεχίζεις. Είμαι χαρούμενος που αυτό εδώ έχει γίνει θεσμός. Είμαι ευχαριστημένος και να ευχαριστήσω και το Δαμανάκη που το σκεφτήκαμε και το Δαμανάκη το Στέφανο, ο οποίος θα είναι στο Final Four, θα τον έχουμε κοντά μας. Θεωρώ και πιστεύω ότι θα είναι, δεν ξέρω βέβαια. Δεν έχω μιλήσει μαζί του γιατί αυτές τις μέρες, ειδικά τις τελευταίες μέρες, τρέχουμε πάρα πολύ για αυτό εδώ το πράγμα. Από ό,τι μίλησα με τα παιδιά, ειδικά με τους αρχηγούς των ομάδων, νομίζω είναι πάρα πολύ ευχαριστημένοι όσον αφορά τη διαμονή τους στο ξενοδοχείο. Να ευχαριστήσω βέβαια, αφού μου δίνεται η ευκαιρία αυτή, να ευχαριστήσω όλους τους χορηγούς, είτε λέγεται είτε το Diamonds Resorts, είτε το βιβλιοπωλείο Σελίδα, έτσι, από το μικρότερο μέχρι το μεγαλύτερο χορηγό. Ακριβώς, γιατί χωρίς αυτούς βέβαια δεν θα μπορούσαμε να βλέπουμε και αυτό το θέαμα. Λοιπόν, έχουμε ελεύθερες βολές για την Κάβα Κασιμάτη, 2. Η πρώτη ήταν άστοχη και η δεύτερη από τον Μακρατζάκη. Φοβερή πάσα η οποία όμως δεν μπορεί να περάσει, καθώς την κόβει ο Κυριτσάκης. Και καταστάσεις ευνηδιασμού τώρα. Ωραία πάσα στον Χριστινάκη, αυτός θα στοχίσει. Αμυντικό rebound και νέα επίθεση για τον Κονσολάκη. Επίσης βέβαια να μην ξεχνάω, γιατί έχω βαρεθεί να το λέω, να ευχαριστήσω για άλλη μια φορά τον προβιά τον Νίκο και το φίλο μου τον Χρήστο τον Τρανταλίδη, που δεν μ' αρέσει να λέω μεγάλα λόγια, συγγνώμη που σε διακόπτω Γιάννη, αλλά είναι το δεξί μου χέρι να το πω σε αυτό το πράγμα που διοργανώνουμε. Είναι τα δεξιά μου χέρια. Δεξί και αριστερό, όπως έσπα. Μάλιστα λοιπόν. Ενώ έχουμε ένα μπαράζ χαμένων επιθέσεων και από τις δύο πλευρές. Η μπάλα είναι κοντά στο καλάθι τώρα. Δεν γίνεται τελικά επίθεση. Ενώ ετοιμάζεται και μία αλλαγή τώρα για την Κάβα Κασιμάτη. Είναι έτοιμος να περάσει το παιχνίδι ο Κολιόπουλος ο Γιώργος, να δούμε ποιον θα αντικαταστήσει. Ο Χριστινάκης για τον Κυριτσάκη. Θα δεχθεί τον screen του επαμεινώντα, του Χριστινάκη, του Νόντα, ο οποίος προσπαθεί να αποστάρει. Κυριτσάκης, πάσα προς τα έξω, χαμηλά και πάλι σε αυτόν. Για 3 από μακριά, άσχημο παιχνίδι. Παίζει η μπάλα στον Χριστινάκη. Τσιμπλινός για τον Κονσολάκη, γεννηθής το 1980, ο Γιάννης Κονσολάκης. Χαμηλά η μπάλα στον Τσιμπλινό και αυτός τον Παναγιωτάκη. Ξεπερνάει τον προσωπικό του φρουρό και βγαίνει σε ένα ωραίο lay-up. 5-5 από τον παίκτη ο οποίος έχει αγωνιστεί στο παρελθόν με τα χρώματα του Εργοτέλη στην Γάμα Εθνική. Γιάννη, να μην ξεχάσουμε βέβαια να πούμε ότι το Παγκρίτιο είναι σύσφιξη σχέσεων μεταξύ των ομών, και πρώτον αυτόν και δεύτερον είναι γιορτή του κριτικού μπάσκετ όσον αφορά το εργασιακό. Μην το ξεχνάμε βέβαια αυτό. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που μας λέει ο Παντελής. Το είπαμε και στην αρχή της αναμέτρησης, η σύσφιξη των σχέσεων μεταξύ των ομών της Κρήτης μέσα από τον αθλητισμό. Λοιπόν, και μία ελεύθερη βολή για τον Παναγιωτάκη, ενώ έχει περάσει στο παιχνίδι και ο Μπαξεβάνης ο Νίκος για τους παλέμαχους του Ηρακλείου. Ενώ έχουμε τον Κυριτσάκη να νιώθει μία ενόχληση στον οπίστιο Μυριαίο. Ελπίζουμε να μην είναι κάτι σοβαρό. Λοιπόν, Χριστινάκης Βασίλης, ο κάπτεν, όπως είπαμε και προηγουμένως, επιτηρείται εκεί από τον Κονσολάκη. Στενό μαρκάρισμα, τώρα βγαίνει και βοήθεια πάνω του, βρίσκει όμως μια ελεύθερη πάσα. Το σούτ από κοντινή απόσταση του Χριστινάκη του Νόντα, άστοχο και lay-up. Εδώ ίσως υπήρχε και ένα φάουλ. 9-3 οι παλέμαχοι του Ηρωδότου, οι οποίοι βρέθηκαν πίσω στο σκορ με 0-3, αλλά έχουν κάνει ένα σερί 9-0.
Στο high post, κινήσεις, ωραίες κινήσεις. Ο Κοντουδάκης θα μειώσει 9-5. Ο coach Μουζουνιεράκης έχει καλέσει time out. Τώρα έχουμε το time out. Μάλιστα, λοιπόν, πολύ ενδιαφέροντα τα όσα παρακολουθούμε μέχρι στιγμής. Ενώ να πούμε προηγουμένως υπήρχε το μεγάλο παιχνίδι του Ρέθινο Κρέτα Kings με το Λαύριο. Η κριτική ομάδα κέρδισε με 88-79. Όσος κόσμος ήθελε να δει και να παρακολουθήσει περισσότερο μπάσκετ είναι αυτή τη στιγμή στο κλειστό Μερκούρι. Το πρώτο time out το οποίο έχει καλέσει η ομάδα του Κάβα Κασιμάτης. Να πούμε τώρα και μερικά πράγματα για τις δύο ομάδες που παρακολουθούμε αυτή τη στιγμή. Η Κάβα Κασιμάτης, βασικά ας ξεκινήσουμε από τους γηπεδούχους, παλέμαχοι του Ηροδότου, οι οποίοι κατέκτησαν το πρωτάθλημα στο Ηράκλειο με 15 νίκες και 2 ήττες συνολικά. Τελικό με τους παλεμάχους του Όφη, οι οποίοι, να πούμε σε αυτό εδώ το σημείο, ότι είναι η ομάδα που έχει κατακτήσει 2 παγκρίτια Final Four εργασιακού, οι παλέμαχοι του Όφη. Την πρώτη χρονιά που διεξήχθη στο Ρέθινο το 2012 αλλά και το 2014 στα Χανιά. Με αυτούς λοιπόν αναμετρηθήκαν η ομάδα του Ηροδότου, οι παλέμαχοι του Ηροδότου, και τους κέρδισαν με 45-63 στο μεγάλο τελικό. Πρώτο πρωτάθλημα για την ομάδα του Ηρακλείου, η οποία συμμετείχε και σε άλλους 2 τελικούς. Ενώ σκοράρει περίπου 65 πόντους μέσο όρο στα παιχνίδια της και δέχεται περίπου 55. Ο Βισκαδουράκης με το νούμερο 12. Εκεί θα πρέπει να δώσετε έμφαση. Είναι ο παίκτης ο οποίος είναι ο πρώτος σκόρερ της ομάδας. Αυτή τη στιγμή δεν είναι μέσα στο παρκέ. Για να δούμε την επίθεση τώρα του Ηροδότου και συνεχίζουμε σε λίγο με την ομάδα από τα Χανιά. Χαμηλά η μπάλα. Προσπαθεί να σουτάρει. Ο Κολιόπουλος ανακτάει τον έλεγχο της μπάλας και έχουμε σκληρό φάουλ εδώ. Έχουμε φάουλ εδώ από τον Μπαξεβάνη τον Νίκο. Γεννηθεί στο 83. Ο Θηριώδης σέντερ των παλεμάχων του Ηρακλείου. Επαναφορά της μπάλας για την Κάβα Κασιμάτης με τον Καλιδονάκη να δίνει στον Χριστινάκη. Έχει στήσει ένα ψηλό πικ εδώ, σπρώχνει ο Μπαξεβάνης. Ενδεχομένως να υπήρχε αμυντικό φάουλ για 3. Άστοχος Παναγιωτάκης. Κερδίζει την μπάλα, σαν να έχουν βρει ρυθμό τώρα οι δύο ομάδες. Έχουμε την μπάλα και πάλι για τους παλέμαχους του Ηροδότου. Ο Βισκαδουράκης ήταν αυτός που πήγε σε προσωπική ενέργεια. Είναι ο παίκτης ο οποίος σας είπαμε ότι είναι ο πρώτος σκόρερ της ομάδας και θα στηθεί στην γραμμή των ελευθέρων βολών για να εκτελέσει 2 βολές. Η μπάλα δεν του κάνει το χατήρι. Θα στοχίσει στην πρώτη ελεύθερη βολή. Να πούμε ότι μετά από αυτό το παιχνίδι που παρακολουθείτε έχουμε τον δεύτερο ημιτελικό μεταξύ της ομάδας πρωταθλητών του Ρεθύμνου, τα Χάγκεντας, οι πολυπρωταθλητές. Δεν νομίζω ότι υπάρχει άλλη ομάδα σε ολόκληρη την Κρήτη στο εργασιακό που να έχει κατακτήσει τόσα πρωταθλήματα. Τα Χάγκεντας τα οποία έχουν κατακτήσει και ένα Final Four εργασιακού το 2013 στο Ηράκλειο. Θα αναμετρηθούν με τους αγρότες, όπως είναι το όνομα, από την Ιεράπετρα, τους πρωταθλητές από το Λασίθι, από τον ομό Λασιθίου. Κολιόπουλος, επαναφορά της μπάλας για τον Κυριτσάκη, ο οποίος επανήλθε στο παιχνίδι. Μάλλον δεν είχε κάποιο ιδιαίτερο πρόβλημα. Τον επιτηρεί εκεί ο προσωπικός του αντίπαλος. Πολύ γρήγορος στο πρώτο βήμα ο Κυριτσάκης. Ξέφυγε από τον αντίπαλό του. Κέρδισε το φάουλ. 3-3 είναι τα ομαδικά. Δεν έχει κανένας δικαίωμα ακόμα να εκτελέσει ελεύθερες βολές. Πρώτο φάουλ. Κολιόπουλος είναι ελεύθερος. Διστάζει. Προσπαθεί να πάει σε ένα drive. Εξαιρετική προσπάθεια. Πρώτο καλάθι για τον Κολιόπουλο, ο οποίος μειώνει σε 9-7. 5-0 το σερί των Χανιωτών, οι οποίοι βρέθηκαν να χάνουν με 9-3. 4-0 το σερί, με 4 πόντους. Αυτή τη στιγμή έχουν μειώσει 9-7. Εξεπαθής κάτω από το καλάθι. Χάνει ένα πολύ εύκολο lay-up ο Κονσολάκης. Και βήματα από τον κύριο Πίπλιο.
Σωστή υπόδειξη. Για να δούμε, Κυριτσάκης. Σε man to man άμυνα συνεχίζουν οι δύο αντίπαλοι. Μπάλα τώρα φτάνει στον Καλιδονάκη. Ελεύθερος ο Κολιόπουλος από τα 5 μέτρα για 2. Βρίσκει σίδερο. Θετικό rebound του Νόντα του Χριστινάκη. Δεν υπάρχει φάουλ σύμφωνα με τον δεύτερο διαιτητή της αναμέτρησης, τον κύριο Σαμαρά. Κυριτσάκης, πυροβολή από τα 6,75, άσχημο σουτ. Και τώρα κατάσταση ευνηδιασμού. Η πάσα είναι καλή, Βυσκαδουράκης πετάει την μπάλα. Δεν μπορεί να ευστοχίσει. Πολιόπουλος. Για τον Καλιδονάκη, το πρώτο βήμα, το split out. Και ο Παναγιωτάκης, ο οποίος χρεώνεται με φάουλ. Φάουλ για τον Κολιόπουλο. Αμυντικό φάουλ. Είναι το 4ο ομαδικό αυτό. Ενώ περιμένουμε να αλλάξει και ο πίνακας με τα φάουλ. Είναι το 4ο ομαδικό. Πρώτο φάουλ για τον Κολιόπουλο. Παναφορά της μπάλας. Λοιπόν, 2 λεπτά για να λήξει η πρώτη περίοδος. 9-7 προηγούνται οι παλέμαχοι του Ηροδότου. Εδώ μια προσωπική ενέργεια η οποία βρίσκει σίδερα από τον Τσαγκαράκη, τον Γιώργο. Κυριτσάκης, φάουλ, σωστό φάουλ. Με τον νέο κανονισμό, ωστόσο, δεν ξέρω αν αυτό θεωρείται και αντιαθλητικό στο πιο υψηλό επίπεδο. Δύο βολές. Έχουμε αλλαγή. Θα περάσει στο παρκέ ο James Harden. Ή τουλάχιστον με αυτό το look μοιάζει με τον James Harden. Γιατί ο Σταυρουλάκης ο Ανδρέας, ο οποίος μας έχει συνηθίσει στα περίεργα look, περνάει μέσα στο παρκέ. Ναι. Μία ελεύθερη βολή. Πρώτη εύστοχη από τον Κυριτσάκη. 9-8 σε απόσταση μίας τρίχας αυτή τη στιγμή η Κάβα Κασιμάτης. Ισοφαρίζει 9-9. Λοιπόν, Τσαγκαράκης Γεώργιος, γεννηθής το 85, είναι από τους μικρότερους σε ηλικία παίκτες των παλεμάχων του Ηροδότου. Η μπάλα στην γωνία, εκεί όπου βγήκε ο Κονσολάκης σε θέση shooting guard. Τόση ώρα οργάνωνε ο Κονσολάκης στο παιχνίδι των Ηρακλειωτών. Τώρα όμως τραβήχτηκε ακροβολίστηκε στην άκρη για να πάρει την πάσα από τον Τσαγκαράκη και να κερδίσει το φάουλ εν τέλει. Ο αριστερόχειρας Κονσολάκης, έτοιμος να εκτελέσει 2 βολές. Η πρώτη θα βρει σίδερο. Το 9-9 παραμένει. 1:30 για τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Εδώ από το κλειστό γυμναστήριο Μελίνα Μερκούρη, όπου πραγματοποιείται το 5ο Παγκρίτιο εργασιακό Final Four. Αστοχή και στις 2. Σοπαλία στο παιχνίδι. Κυριτσάκης σπρώχνει και λίγο. Κονσολάκης. Μπάλα χαμηλά στον Κολιόπουλο. Για 3 ο Κυριτσάκης. Σίδερο. Εδώ ίσως υπήρχε και ένα φάουλ του Σταυρουλάκη. Δεν το είδαν οι διαιτητές της αναμέτρησης. Και φάουλ. Δεν ξέρω αν το έδωσε στον Κολιόπουλο. Αν το έχει δώσει είναι το δεύτερο προσωπικό. Ναι, είναι το δεύτερο προσωπικό του Κολιόπουλου. Έχουμε και άλλη αλλαγή. Ο Κασιμάτης θα περάσει. Ο Κασιμάτης ο Μιχάλης στη θέση του Κοντουδάκη Μανουήλ. Χαμηλώνει κάπως το σχήμα ο coach Μουζουνιεράκης, καθώς έχει χαμηλώσει το σχήμα και από την αντίπερα όχθη για να γίνουν λίγο πιο γρήγορες οι ομάδες. Διαβάζουν οι προπονητές ο ένας τα σχέδια του άλλου. 2 ελεύθερες βολές. Τον Τσαγκαράκη να ευστοχεί στην πρώτη. Προβάδισμα εκ νέου. 19 με βραχαία κεφαλή για την ομάδα του Ηρακλείου. Ένας παίκτης έτοιμος να διεκδικήσει το rebound.
Καθώς μάλλον ο Τσαγκαράκης είναι καλός σε ελεύθερες βολές, οι συμπαίκτες του προτίμησαν να μην πηδήξει το rebound. Λοιπόν, Παντελή, κοντεύει να τελειώσει το πρώτο δεκάλεπτο. Θέλω να μου πεις τι γίνεται, πώς το βλέπεις το παιχνίδι, πώς βλέπεις τους δύο μονομάχους από Ηράκλειο και Χανιά. Αυτό που περίμενα μέχρι στιγμής είναι ντέρμπι. Παρόλο που έχουν απουσίες οι δύο ομάδες, το Μακρύ η ομάδα των Χανίων. Ο Μακρύς παίκτης ο οποίος έχει αγωνιστεί και στην Α1, έτσι. Ακριβώς, και ο Βυσκαδουράκης ο Γιάννης από την άλλη ομάδα. Αυτό που περίμενα είναι ένα ντέρμπι. Τώρα... Μακάρι να πάει έτσι μέχρι τέλους, έτσι. Ακριβώς. Λοιπόν, Σταυρουλάκης. Έχει χρόνο η ομάδα των Χανίων για να πραγματοποιήσει επίθεση. 16 δεύτερα, πολύ τρίπλα από τον Σταυρουλάκη. Μπάλα τελικά θα βγει προς τα έξω. Για 3 από τον Καλιδονάκη, βρίσκει σίδερο. Αμυντικό rebound. Συνεχεία από τον Περπινάκη τον Πέτρο. Για να δώσει την μπάλα στον Τσαγκαράκη τον Γιώργο. Χαμηλά η μπάλα στον Παναγιωτάκη. Προσπαθεί να αποστάρει, εκπληκτική πάσα πίσω από την πλάτη. Στο low post. 3 δεύτερα. Το παρακάνανε εδώ οι παίκτες του Ηρωδότου. Αποδείχθηκαν πολύ αλτρουιστές. Και time out το οποίο καλεί η παλέμαχη Ηρωδότου. Προφανώς για να σχεδιάσουν την τελευταία τους άμυνα απέναντι στην ομάδα του Κασιμάτη. Κάβα Κασιμάτη, Χανίων. 11-9. Να πούμε ότι η μεγαλύτερη διαφορά ήταν το 9-3, το οποίο πέτυχαν οι Ηρακλειώτες στο ξεκίνημα του παιχνιδιού. Όταν φύγεις. Όχι, όταν φύγεις. Λοιπόν, το 9-3 λοιπόν ήταν η μεγαλύτερη διαφορά που είχαμε μέσα στο παιχνίδι μέχρι στιγμής. Λοιπόν, τέλος time out. Οι δύο ομάδες πρέπει να μπουν μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Ο κύριος Πίπιας τώρα σφυρίζει. Και επίθεση για την Κάβα Κασιμάτη. Στην επαναφορά της μπάλας είναι ο Κασιμάτης. Για να δούμε, η μπάλα είναι στον Χριστινάκη. Τον Βασίλη. Τον μαρκάρει ο Τσιμπινός ο Κωνσταντίνος. 7 δεύτερα. Isolation game φαίνεται εδώ πέρα. Για 3. Κακό σουτ. Μαζεύει το αμυντικό rebound. Ένα σουτ από το κέντρο του γηπέδου. Και θα βρει στόχο. Ο Τσιμπινός περίμενε την πάσα του Τσαγκαράκη. Γι' αυτό και διαμαρτύρεται. Καθώς υπήρχε χρόνος. Αλλά ο Τσαγκαράκης προτίμησε να κάνει ένα μακρινό σουτ. Καθώς δεν είχε δει το συμπαίχτη του. Τέλος πρώτης περίοδου λοιπόν. 11-9. Ένα παιχνίδι το οποίο μάλλον θα κυλήσει σε ρυθμούς derby. Έτσι φαίνεται τουλάχιστον στην πρώτη ανάγνωση του παιχνιδιού. Οι δύο ομάδες έχουν από 5 φάουλ η κάθε μία. Πρόβλημα δεν αντιμετωπίζει κάποιος αθλητής αυτή τη στιγμή με τα φάουλ. Και εμείς εδώ περιμένουμε την έναρξη της δεύτερης περίοδου. Να πούμε ότι ο μέσος όρος ηλικίας για την ομάδα των Ηρακλειωτών, δηλαδή των παλεμάχων του Ηρωδότου, είναι 35,5 ο μέσος όρος ηλικίας, ενώ 35,08, κάπως έτσι βγαίνουν τα νούμερα. Λίγο νεότερη ομάδα από τα Χανιά, η Κάβα Κασιμάτης, ενώ η γυριότερη ομάδα του τουρνουά είναι εκείνη των Χάγκεντας με σχεδόν 37 χρόνια μέσω όρο ηλικίας, οι πρωταθλητές Ρεθύμνου. Η ομάδα των Χανίων, η οποία κέρδισε στον τελικό το Evis Restaurant για να αναδειχθεί πρωταθλητής Χανίων. Το Evis Restaurant, το οποίο ήταν πρώτο στη regular season. Παρ' όλα αυτά
η Κάβα Κασιμάτης κατάφερε να κερδίσει σε ένα παιχνίδι το οποίο είχε χαμηλό σκορ, αλλά ήταν πέρα για πέρα συγκλονιστικό με 51-49. Με 2 πόντους διαφορά. Παίκτες με τα λευκά που μπαίνουν τώρα, οι πρωταθλητές Χανίων. Έναρξη δεύτερης περίοδου. Εδώ στο κλειστό Μερκούρι. Με τον Τσιμπινό να είναι στην επαναφορά της μπάλας. Τσιμπινός Κωνσταντίνος. 40 ετών παρακαλώ, ο κύριος με τη φανέλα νούμερο 5. Πολύ αθλητικός ακόμα για την ηλικία του. Και μπράβο του για τον Τσαγκαράκη. Το drive, εξαιρετική αλλαγή κατεύθυνσης. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον Παναγιωτάκη. Κάτω από το καλάθι. Όμως θα αστοχίσει εις διπλούν ο παίκτης με το νούμερο 14. Τον οποίο δεν τον έχω στα αρχεία μου. Θα μάθουμε όμως. 2 ελεύθερες βολές. Αστοχή στην πρώτη. Εύστοχος δεύτερη. Ο κύριος Χούμας λοιπόν. Τον βρήκαμε. Σκοράρει μία βολή και αυξάνει τη διαφορά στους 3. Εδώ υπήρχε φάουλ. Δεν το δίνει ο ρέφερι στον Κυριτσάκη. Με το σώμα η πάσα του Παναγιωτάκη για τον Τσιμπινό. Ωραίος ευνηδιασμός. Χάνει το καλάθι ο Βισκαδουράκης εξ επαφής. Ωραίες προσπάθειες, έχει ανοίξει το παιχνίδι. Τρέχει ξανά ο Παναγιωτάκης, παίκτης ο οποίος μπορεί να δώσει ρυθμό. Πάσα πίσω από την πλάτη. Το χάνει ο Τσιμπινός και αυτό. Χείρα βοηθείας για να σηκωθεί ο Παναγιωτάκης από τον Μακρατζάκη. Μια πολύ ωραία σκηνή. Για 3 ο Χριστινάκης. Η μπάλα ναι. Θα μπει μέσα στο καλάθι. 12-12. Πολλές φωνές, καλάθι και φάουλ. Ο Τσιμπινός δίνει εκ νέου προβάδισμα, ενώ ο πάγκος των Χανιωτών ήταν όρθιος και πανηγύριζε το τρίποντο του Χριστινάκη, το οποίο κατέληξε στο καλάθι με πολύ περιπετειώδη τρόπο. Μπάλα πρέπει να έκανε 3 ή 4 αναπηδήσεις πάνω στην Στεφάνη. Όμως εκεί που πανηγύριζαν δέχτηκαν ένα ευνηδιασμό. Οι παλέμαχοι οι οποίοι τρέχουν πάρα πολύ, έχουν βγάλει αρκετούς ευνηδιασμούς, άσχετα αν δεν έχουν καταφέρει να πετύχουν καλάθι. Και ο Τσιμπινός με το έμεσο τρίποντο ξανά δίνει προβάδισμα 3 πόντων στην ομάδα του Ηρακλείου. Κυριτσάκης. Μπάλα στη γωνία για τον Χριστινάκη. Μπροστά του ο Παναγιωτάκης. Χριστινάκης θα βγει εδώ από τα screen. Για 3 ο Μακρατζάκης. Όχι, ο Χριστινάκης τελικά αυτή τη φορά δεν θα ευστοχίσει. Επιθετικό rebound. Αλλά χάνουν την μπάλα από τον Παναγιωτάκη, ο οποίος νομίζω ότι είναι ο καλύτερος παίκτης μέσα στο παρκέ αυτή τη στιγμή. Τα κάνει όλα. Μπάλα στο πλάι. Επιθετικό φάουλ ο κύριος Πίπλιας. Χρεώνεται ο Τσαγκαράκης με επιθετικό φάουλ. Πολύ σωστό το σφύριγμα του Μακεδόνα ρέφερι. Ο ρέφερι από την Καστοριά. Έχουμε αλλαγή. Επιστρέφει στο παρκέ ο Κονσολάκης. Έμεινε έξω για περίπου 1,5 λεπτό. Και φεύγει ο Τσαγκαράκης. Χριστινάκης. Φόκο θα φάω τίποτα. Λοιπόν, Κυριτσάκης. Παίζει για ένα τρίποντο από τον Κυριτσάκη. Δεν δούλεψε το pick and roll με τον Σταυρουλάκη. Οπότε γιατί όχι να μην σουτάρει. 2 τρίποντα τα οποία έχουν πετύχει η ομάδα των Χανίων με περιπετειώδη τρόπο έχουν μπει. Το ένα με ταμπλό, το άλλο με πολλές αναπηδήσεις της μπάλας. Η μπάλα στον Χούμα. Παναγιωτάκης. Ωραίος παίκτης ο Παναγιωτάκης. Θα βγάλει την μπάλα προς τα έξω. Ο Βισκαδουράκης πριν. Χάνει το lay-up, τώρα όμως σκοράρει. Καμία ομάδα δεν έχει ξεφύγει πάνω από 6 πόντους. Μεγαλύτερη διαφορά. Ενώ κάθε φορά που ισοφαρίζουν οι παίκτες των Χανίων, οι Κονσολάκης team, οι Ηρακλειώτες είναι εκεί για να απαντήσουν είτε με έμεσο είτε με άμεσο τρίποντο. Κυριτσάκης έχει μπροστά το Βισκαδουράκη. Ξανά για 3. Ναι! Αυτή τη φορά
αυτή τη φορά θα ευστοχίσει. 18 όλα. Ωραίο ντέρμπι. Κονσολάκης. Νέα ισοφάριση. Είναι η τέταρτη ισοφάριση στο παιχνίδι αυτή. Τέταρτη ισοπαλία. Εδώ ποστάρει χαμηλά το νούμερο 14. Ο Χούμας. Ξανά στην ελεύθερη. Ξανά στη γραμμή των ελευθέρων βολών. Προηγουμένως ευστόχησε στην μία από τις δύο βολές. Για να δούμε τώρα τι θα συμβεί. Και ενώ περιμένουμε να εκτελέσει τις δύο βολές, δίπλα μου έχω τον Τρανταλίδη, τον Χρήστο. Χρήστο, καλημέρα. Καλησπέρα, καληνύχτα, όλα μαζί. Καλησπέρα και από μένα. Έλεγα προηγουμένως ότι είσαι και εσύ εκ των προτεργατών μαζί με τον Παπαδηγιαννάκη, τον Παντελή και τον Στέφανο, τον Δαμανάκη, όσον αφορά την σύλληψη της ιδέας και την υλοποίηση τελικά, την οποία έχουμε για δεύτερη φορά εδώ στο Ρέθυμνο. Το κάνουμε σαν Ολυμπιάδα, δηλαδή κάθε 4 χρόνια έρχεται και σε εμάς. Επιστρέφει και στο Ρέθυμνο. Λοιπόν, θέλω να μας πεις, πέρα από την κούραση και όλα τα έτσι δυσάρεστα και τα δύσκολα που έχετε όταν τρέχετε για να διοργανώσετε, να μας πεις και τα ευχάριστα. Πώς φαίνεται η διοργάνωση, πώς φαίνονται τα παιχνίδια μέχρι στιγμής, το πρώτο παιχνίδι βασικά. Και τι βλέπεις, ποιον θέλεις εσύ. Το ποιον θέλω εγώ είναι ο καλύτερος σας κερδίσει. Είναι και οι δύο ομάδες πολύ καλές από ό,τι βλέπουμε. Θέλουν πολύ την νίκη και οι δύο. Οπότε ο πιο άξιος και ο πιο καλός ας νικήσει. Έτσι και ένα εργασιακό δεν έχει σημασία ποιος νικάει, σημασία έχει πιο πολύ συμμετοχή και το παιχνίδι. Ευχαριστούμε πολύ. Πούμε αυτό για τη σύσφυξη των σχέσεων, έτσι, το οποίο αυτός είναι και ο σκοπός του Final Four Κρήτης του εργασιακού. Η σύσφυξη των σχέσεων των αθλητών μεταξύ των ομών. Μακάρι να μπορούσαμε κάποια στιγμή να παίξουμε και μεταξύ όλες οι ομάδες μεταξύ μας. Μακάρι να γινόταν και αυτό, αλλά δυστυχώς είναι πολύ δύσκολο για να το καταφέρουμε. Σε στείλε Νέας Ευρωλίγας, δηλαδή. Ναι, πώς παίζουν τώρα. Πώς θα το οργανώσετε. Είναι λίγο δύσκολο αυτό που λέτε. Όλοι μόλις. Ακόμα και αυτό που βλέπουμε μπροστά στα μάτια μας είναι πραγματικά πολύ, πολύ ωραίο και μακάρι να συνεχίσει να γίνεται. Αλλά βέβαια για να συμβεί αυτό πρέπει να υπάρχουν οι χορηγοί. Ναι, να το πούμε αυτό. Δυστυχώς τα οικονομικά είναι πολύ δύσκολα και για τους Δήμους και για... Ευτυχώς έχουμε ένα μικρό ποσό από την περιφέρεια φέτος και μπορέσαμε λίγο να διοργανώσουμε πάλι και φέτος μετά από 4 χρόνια αυτή τη διοργάνωση. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ το Πανεπιστημιακό Γυμναστήριο και το Cretan Kings που διοργανώνουν αυτό. Και την περιφέρεια. Ναι, και την υπό την αιγίδα αυτών των τριών είναι πολύ σημαντικό που μπήκαμε και στο γήπεδο σήμερα για να το πραγματοποιήσουμε. Χωρίς αυτούς δεν θα γινόταν τίποτα. Σίγουρα εγώ, ο Παντελής και εδώ πέρα και ο Γιάννης έχουμε μεγάλο κουμπί τραβήξει με όλο αυτό το πράγμα που γίνεται στο Ρέθυμνο, αλλά είναι για καλό σκοπό, οπότε μας ευχαριστεί και βλέπουμε το αποτέλεσμα ότι είναι πολύ καλό. Και ελπίζουμε Χρήστο αύριο, διότι σήμερα είπαμε προηγουμένως έπαιζαν οι Cretan Kings, οι οποίοι κέρδισαν το Λαύριο με 88-79. Ελπίζω αύριο ο κόσμος να είναι περισσότερος, διότι όσοι ήταν εδώ και βλέπανε το παιχνίδι, ξέρεις, μετά πρέπει να πάνε και στα σπίτια τους. Ναι, μετά από 2 ώρες παιχνίδι είναι λίγο δύσκολο να κάτσει ο άλλος να δει και συνέχεια. Έχει όμως κάμποσο κόσμο, έχει. Ελπίζουμε αύριο να έχει περισσότερο. Πιστεύω θα έχει περισσότερο κόσμο σε λίγο που θα παίζει η ρεθυμνωτική ομάδα, γιατί θα έρθουν να δουν πολύ το Ρέθυμνο που παίζει εδώ μαζί μας. Και να πούμε βέβαια ότι η είσοδος είναι ελεύθερη. Προς γνώση και συμμόρφωση για όσους δεν το γνωρίζουν, να έρχονται να παρακολουθούν αυτούς τους αγώνες σε όποιο νομό και αν γίνονται. Λοιπόν, δεν έχει αλλάξει ιδιαίτερα κάτι στο σκορ μέχρι στιγμής. 20-18 συνεχίζουν να προηγούνται οι παίκτες, η ομάδα των Παλεμάχων Ηρακλείου, οι οποίοι δεν έχουν χάσει το προβάδισμα παρά μόνο στην αρχή του αγώνα. Αυτό το 0-3, το γρήγορο από το τρίποδο του Χριστινάκη εκείνο. 20-19 σε απόσταση μίας τρίχας ξανά. Η Κάβα Κασιμάτης με τον Κυριτσάκη να δέχεται ένα screen από τον Όντα τον Χριστινάκη. Προσπαθούν να παίξουν το pick and roll. Δεν βγαίνει εδώ πέρα το επιθυμητό αποτέλεσμα. Και ξανά με την μπάλα ο Κονσολάκης. Ο Χούμας ξανά στον Κονσολάκη, ο οποίος προσπαθεί να δημιουργήσει ένα ρήγμα στην άμυνα. Τον Χανιωτό, φοβερή πάσα πίσω από την πλάτη και ο Κολιόπουλος ολοκληρώνει με τον καλύτερο τρόπο. Φοβερή assist του Μακρατζάκη. Σίγουρα ήταν στα highlight αυτό, έτσι. Θα μπει σίγουρα. Αυτό ήταν στα highlight. Ελπίζουμε ο Κιουρτσιδάκης να βγάλει ένα top 10 από το εργασιακό, αν βρει περισσότερο χρόνο. Το τα λέμε μεταξύ μας εδώ, έτσι αστειευόμαστε, αλλά ήταν μια ίσως η πιο ωραία ενέργεια μέχρι στιγμής στο πρώτο ημιτελικό. Για 3 ο Χούμας.
20-21, πρώτο προβάδισμα μετά το ξεκίνημα του αγώνα για τους παίκτες της Κάβας Κασιμάτης. Και 3 δευτερόλεπτα, τα οποία σφυρίζει ο Πίπλιας, ο Παναγιώτης Πίπλιας από την Καστοριά. Ο έτερος Σαμαράς Νικόλαος και αυτός Μακεδόνας. Οι δύο ρέφεροι της αναμέτρησης. Πολύ καλή διαιτησία. Λοιπόν, Χριστινάκης. Ο κάπτεν. Παίρνει τώρα το screen. Για 2 αριστερόχειρας Χριστινάκης θα αστοχίσει. Πάσα ευνηδιασμού. Δεν μπορεί να την κόψει ο Κολιόπουλος. Κάτω από το καλάθι. Ήταν πολύ δύσκολη η προσπάθεια του Παναγιωτάκη. Και τώρα ευνηδιασμός για την ομάδα των Χανίων, οι οποίοι φωνάζουν για φάουλ εδώ. Ευνηδιασμός, η μπάλα στο πλάι και έχουμε φάουλ του Κυριτσάκη. Κυριτσάκης ο Αλέξανδρος χρεώνεται με φάουλ στην προσπάθεια του Τσαγκαράκη να τον προσπεράσει από την τελική γραμμή και να πετύχει ένα εύκολο drive. 2 ελεύθερες βολές για τον Τσαγκαράκη. Οκτώ φάουλ έχουν φορτωθεί οι παίκτες των παλεμάχων του Ηροδότου, ενώ στην αντίπερα όχθη έχουν 11 φάουλ ήδη οι παίκτες της Κάβας Κάσιματης. Άστοχος στην πρώτη βολή. Για να δούμε αν θα είναι και στους μέσους όρους των πόντων τους οι δύο ομάδες. Να πούμε ότι η Κάβα Κασιμάτης σκοράρει περίπου 63 πόντους στην επίθεση, δέχεται 48, ενώ οι παλέμαχοι του Όφη σκοράρουν 65 και δέχονται περίπου 55. Για να δούμε αν θα είναι κοντά σε αυτά τα νούμερα οι δύο ομάδες. Άστοχος και στις δύο ο Τσαγκαράκης προηγουμένως. Ο Νόντας, ο Χριστινάκης σε μια κίνηση pivot δεν θα καταφέρει να ευστοχίσει. Και ο Βισκαδουράκης, ο οποίος θα δώσει στον Τσαγκαράκη για να ηρεμήσει λίγο το παιχνίδι. Διακόπτεται το παιχνίδι προσωρινά, διότι από κάποιον έφυγε κάτι. Το έχει βάλει για να προστατεύει από τα κομποσκίνια τους αντιπάλους. Νομίζω ότι θα πρέπει να περιμένουμε λίγο για τον κύριο Βισκαδουράκη. Αλλαγή εδώ, ο Τσιμπινός θα περάσει προσωρινά στη θέση του Βισκαδουράκη, ο οποίου έφυγε η ταινία από το χέρι. Παναφορά της μπάλας. Τσαγκαράκης για τον Κονσολάκη ξανά. Χαμηλά στον Μπαξεβάνη. Αμυντικό φάουλ. Έχουν συμπληρώσει τα 5 ομαδικά οι παίκτες των Χανίων. Αυτό σημαίνει ότι έχουμε 2 ελεύθερες βολές. Και για τον Μπαξεβάνη. Μπαξεβάνης Νικόλαος, γεννηθής το 83, θηριώδης, όπως μπορείτε να διακρίνετε. Αστοχή στην πρώτη ελεύθερη βολή. Λοιπόν, δεύτερη ελεύθερη βολή, Μπαξεβάνης μέσα. 21-21. Κυριτσάκης. Του φεύγει λίγο ο έλεγχος της μπάλας. Χριστινάκης για 3 από τη γωνία. Δεν μπορεί να ευστοχίσει. Επιθετικό rebound. Άλλο ένα. Κολιόπουλος. 21-23. Τρίτο προβάδισμα για τους Χανιώτες. Παναγιωτάκης. Δίνει στον Μπαξεβάνη. Έχει 3 παίκτες πάνω του. Τώρα θα δώσει στον Τσιμπινό. Ίσως του έγινε φάουλ εκεί. Δεν το έδωσε ο ρέφερι. Και τώρα ο Χριστινάκης. Θα μιλάει μπάλα. Εδώ έχουμε βήματα. Θα συνεννοηθούν οι διαιτητές. Όχι, έχει δώσει αμυντικό φάουλ. Έχει δώσει αμυντικό φάουλ. 2 ελεύθερες βολές. Για τον παίκτη, το νούμερο 8. Τον Μακρατζάκη. Τον Κοντουδάκη, με συγχωρείτε, με το νούμερο 10. Δύο ελεύθερες βολές. Εδώ τώρα
αν ευστοχίσει και στις δύο, θα είναι το μεγαλύτερο προβάδισμα που θα έχουν πάρει οι παίκτες των Χανίων. Η πρώτη είναι μέσα, 21-24. Αλλά 3-0 είχαν προηγηθεί και στην έναρξη του αγώνα. Οπότε, αν μπει αυτή η βολή, είναι η μεγαλύτερη διαφορά μέχρι στιγμής. 3-15 για τη λήξη του πρώτου μέρους. Αστοχή, παίρνει το επιθετικό. Πηγαίνει κατά μέτωπον. Η μπάλα προς τα έξω. Και ενώ έχουν 10 δευτερόλεπτα για να πραγματοποιήσουν επίθεση, πάνε σε ολόκληρη επίθεση. Κυριτσάκης διστάζει, προσποιείται. Ο Νόντας, ο Χριστινάκης για 3. Εδώ θα μπορούσε να ξεφύγει η Κάβα Κασιμάτης. Αμυντικό φάουλ, αμυντικό rebound και φάουλ από τον Κολιόπουλο. Είναι το τρίτο, εδώ είναι πρόβλημα. Το πρώτο πρόβλημα σημαντικό για την ομάδα των Χανίων. Ο Κολιόπουλος κάνει το τρίτο φάουλ προσωπικό. 3 έχει και ο Σταυρουλάκης ο Ανδρέας, ο οποίος πότε μπήκε πότε τα έκανε σε χρόνο ντετέ. Αυτοί οι παίκτες έχουν πρόβλημα. Μέχρι στιγμής είναι και οι δύο από την πλευρά της ομάδας των Χανίων. 2 ελεύθερες βολές στον Παναγιωτάκη. Η πρώτη θα βρει σίδερο. Δεν μπορούν να μειώσουν οι παλέμαχοι του Ηρωδότου. Λοιπόν, εύστοχος ο Παναγιωτάκης στη δεύτερη. 22-24. Η μπάλα πάει στο πλάι με ένα αριστερό hook. 22-26. Ο Χριστινάκης, ο οποίος είναι ο πιο κοντός παίκτης του γηπέδου, αλλά είναι και ο παίκτης ο οποίος έχει πετύχει πολλά και καθοριστικά καλάθια. Βοηθάει και στην οργάνωση του παιχνιδιού. Εδώ διστάζει ο Τζακαράκης, ο Νόντας πρέπει να το έκανε και φάουλ ο Χριστινάκης, ζητάει συγγνώμη. Παναγιωτάκης στο drive προσπαθεί να βρει την μπάλα στη γωνία, την πάσα στη γωνία, δεν θα τα καταφέρει. Φοβερή πάσα κάτω από το καλάθι, το χάνει σε πρώτη φάση ο Επαμεινώντας, όμως σε δεύτερη φάση το βάζει. 22-28, αυτή είναι και η μεγαλύτερη διαφορά μέχρι στιγμής για τους παίκτες των Χανίων. Time out. Είναι το πρώτο time out που καλεί σε αυτήν την περίοδο η ομάδα από το Ηράκλειο. Οι παίκτες των Χανίων, οι οποίοι έχουν τρέξει μικρά σερί για να φτάσουν το σκορ στον δείκτη που βλέπουμε αυτή τη στιγμή, 22-28. Ενώ δεν έχουν συμπληρώσει τα 5 ομαδικά οι παίκτες των παλεμάχων. Λοιπόν, έχουμε και λέμε 22-28, 2 και 14 για την λήξη του ημιχρόνου. Να πούμε ότι στη συνέχεια ακολουθεί δεύτερο μεγάλο παιχνίδι μεταξύ των πρωταθλητών Ρεθύμνου, των Χάγκεντας, αλλά και των πρωταθλητών του Λασιθίου, Αγρότες Ιεράπετρας. Τα Χάγκεντας, τα οποία συμμετέχουν για δεύτερη φορά, όχι για δεύτερη φορά, συγγνώμη, για τέταρτη φορά στο θεσμό. Πέμπτη, με διορθώνει ο Χρήστος, για πέμπτη φορά έχουν μία κατάκτηση. Πολυνίκης του θεσμού μέχρι στιγμής είναι οι παλέμαχοι του Όφη, οι οποίοι δεν είναι εδώ φέτος, καθώς έχασαν στον τελικό από τους κυρίους με τα μπλε που βλέπετε μέσα στο παρκέ. Το είπαμε και προηγουμένως. Με 45-63 αναδείχθηκαν πρωταθλητές Ηρακλείου με σχετική άνεση παλέμαχοι του Ηρωδότου. Ο Παναγιωτάκης πάει σε ένα drive, δεν του γίνεται φάουλ. Έχουμε όμως την μπάλα ξανά για τους παλέμαχους. Κάποιοι παίκτες έχουν αναλάβει και χρέη νοικοκυράς μέσα στο παρκέ. Ο Χριστινάκης ο Παμινώντας, ο οποίος σκούπισε πριν λίγο το παρκέ. Όλα αυτά βέβαια τα λέμε χαριτολογώντας, δεν νομίζω να παρεξήγησει κανείς. Ωραίο jump shoot από τον Τσαγκαράκη, ο οποίος πήρε την μπάλα, εκτέλεσε δίχως να το σκεφτεί. 24-28. Χριστινάκης
με τον Κονσολάκη να τον επιτηρεί. Έχει χαμηλώσει αρκετά ο Κονσολάκης. Τώρα θα δεχτεί το screen. Εδώ παραλίγο να περάσει η πάσα. Καλή άμυνα εδώ. Με άμυνα heads out. Για 3 στον ευνηδιασμό. Τραβηγμένο σουτ. Ο Παναγιωτάκης θα μαζέψει το επιθετικό rebound. Άλλο ένα επιθετικό rebound για τους παλέμαχους. Όμως δεν τα έχουν αξιοποιήσει σε πόντους από δεύτερες επιθέσεις. Πολύ καλή άμυνα του Κυριτσάκη. Διάβασε τον αντίπαλό του. Πάσα ευνηδιασμού. Κλέβει ο Κονσολάκης. Το παιχνίδι έχει γίνει run and gun τώρα προς το τελείωμα του πρώτου ημιχρόνου. Και ο Παναγιωτάκης ο οποίος θα δεχθεί φάουλ. Το δεύτερο προσωπικό για τον Κυριτσάκη. Σωστή απόφαση. Δεν έμεινε με τα χέρια ψηλά ο Κυριτσάκης. Και έχουμε αλλαγή. Ο Βισκαδουράκης ο οποίος θα περάσει. Εδώ έχουμε και κάποιες αψιμαχίες μεταξύ όμως συμπαικτών. Για να δούμε, δύο ελεύθερες βολές. Δύο ελεύθερες βολές με τον Παναγιωτάκη. Άστοχος και στις δύο ο Παναγιωτάκης με το νούμερο 10, ο κάπτεν της ομάδας του Ηροδότου. Και ο Χριστινάκης για τον Κυριτσάκη. Μπάλα στο low post. Δεν γίνονται οι απαραίτητες κινήσεις των συμπαικτών του. Μακρινό τρίποντο μέσα και αυτό είναι το νούμερο 3, αν δεν κάνω λάθος. Το νούμερο 3 τρίποντο για τον Κυριτσάκη. Ποιος, αν δεν κάνω κάποιο σοβαρό λάθος, πρέπει να είναι ο πρώτος σκόρερ της αναμέτρησης. Αλλά θα τα δούμε καλύτερα στο ημίχρονο αυτά που θα έχουμε και το φίλο της γραμματείας. Θετικό φάουλ. Θετικό φάουλ, 24-31. Στην μεγαλύτερη της τιμή διαφορά, 24-31. Με 7 πόντους προηγούνται αυτή τη στιγμή και έχουν και την επίθεση. Απομένει και λίγος χρόνος, 4 περίπου δευτερόλεπτα. Αν εξαντλήσουν μέχρι και το τελευταίο κλάσμα του δευτερολέπτου οι παίκτες των Χανίων, απομένουν και 4 δευτερόλεπτα για τους αντιπάλους τους. Εδώ ένα screen, προσπαθεί να φύγει από τον προσωπικό του φρουρό. Ένα σούτ από τη γωνία. 6 δεύτερα για την λήξη, Τσιμπλινός. Θα δει την πάσα, για να δούμε, πάσα στην γωνία στον Παναγιωτάκη, Τσαγκαράκης για 3, μέσα! Άλλη μία φάση για highlight. Εδώ εκδηλώθηκε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο η επίθεση, τελευταία επίθεση του ημιχρόνου. Στην πρώτη περίοδο είχαν επίσης την τελευταία επίθεση, αλλά δεν είδαν την τελευταία πάσα. 27-31, εξαιρετικό παιχνίδι, μπορεί να είναι χαμηλό το σκορ, αλλά έχει προσφέρει πολλές συγκινήσεις. Λοιπόν, εμείς, επειδή θα έχουμε πολύ χρόνο μπροστά μας για να πούμε διάφορα, θα κάνουμε ένα μικρό break. 27-31 προηγείται η Κάβα Κασιμάτης, τους τύπης γηπεδούχους παλέμαχους του Ηροδότου. Εμείς θα επιστρέψουμε σε περίπου 7 με 8 λεπτά. Μείνετε συντονισμένοι, επιστρέφουμε. Λοιπόν, όλα έτοιμα για το δεύτερο μέρος της αναμέτρησης. 27-31 μέχρι στιγμής. Οι παλέμαχοι Ηροδότου, οι οποίοι αναφέρονται πρώτοι, και τύπης γηπεδούχοι. 27-31 η Κάβα Κασιμάτης από τα Χανιά. Ο Χρήστος, ο οποίος ακόμα περιεργάζεται το φύλλο αγώνος, ή έχει τελειώσει? Πες μας τι είχαμε στο πρώτο μέρος, Χρήστο. Είδαμε ένα πολύ ωραίο μπάσκετ στο πρώτο μέρος. Ελπίζουμε να συνεχίσει έτσι και στο δεύτερο, να αντέξουν οι ομάδες, γιατί φαντάζομαι θα έρθει και η κούραση σιγά σιγά. Λόγω ότι οι ομάδες είναι οι πρώτοι αγώνες που παίζουν για φέτος, ίσως και ο πρώτος αγώνας επίσημος που να έχουν παίξει φέτος. Από το Ηράκλειο ο Τζιμπινός έχει 3 πόντους, Τσαγκαράκης 7 με ένα τρίποντο, Παναγιωτάκης έχει 8 με ένα τρίποντο, Βισκαδουράκης 5 με ένα τρίποντο, Κούμας 2, Μπαξεβανάκης 1. Από τα Χανιά, Κολιόπουλος 6 πόντους. Μπαξεβάνη, συγγνώμη, εγώ το γράψει λάθος. Κυριζάκης είναι 11 πόντους με 3 τρίποντα.
Χριστινάκης Βασίλης με 6 πόντους και ένα τρίποντο, Μαρκατζάκης 3 πόντους και ένα τρίποντο, Κοντουλάκης 3 πόντους και ο Χριστινάκης επαμεινώντας 2 πόντους. Άρα αυτό που λέγαμε μέχρι στιγμής, ο Κυριτσάκης είναι ο πρώτος σκόρερ της αναμέτρησης, ο οποίος έχει και την μπάλα τώρα στο ξεκίνημα του δευτέρου ημιχρόνου. Ο Τσιμπλινός πάνω του με πολύ πιεστική άμυνα. Φάουλ. Τσιμπλινός Κωνσταντίνος, το δεύτερο προσωπικό. Χριστινάκης απέναντί του έχει τον Κονσολάκη. Διστάζει να σουτάρει για 3 ο Μακρατζάκης. Πάει από την baseline. Άλλο ένα φάουλ, το οποίο δίνει ο Τρυπάκης ο Ιωσήφ. Με παραφορά από την baseline από τον Μακρατζάκη. Βγαίνει από τα screen ο Χριστινάκης. Πυροβολή για 3 από τη γωνία. Παναγιωτάκης προσπαθεί να δει την πάσα στον Τσιμπινό. Διαμαρτύρονται εδώ εντόνως οι παίκτες των παλεμάχων. Δεν μπορώ να καταλάβω μέσα σε αυτή την αναμπουμπούλα τι έχουν δώσει οι διαιτητές. Μάλλον η μπάλα βρήκε σε χέρια αντιπάλου, οπότε η κατοχή συνεχίζει να είναι για τους παίκτες από το Ηράκλειο, τους πρωταθλητές Ηρακλείου. Η μπάλα κάτω από το καλάθι, ο Τρυπάκης αστοχή εξ επαφής. Αμυντικό rebound του Χριστινάκη, ο οποίος θα δει μια φοβερή πάσα. 27-33. Με τηλεπάθεια βρίσκονται τα δύο ξαδέρφια, οι Χριστινάκηδες. Είναι η δεύτερη φορά που γίνεται στο παιχνίδι σήμερα. Εξαιρετική πάσα. Μπάλα χαμηλά στον Τρυπάκη, προσπαθεί να αποστάρει. Εκεί έχει ένα θηρίο να αντιμετωπίσει, αλλά θα τον κερδίσει τον Νόντα τον Χριστινάκη. Μειώνουν 29-33 οι Ηρακλειώτες. Και οι πρωταθλητές Χανίων τώρα στην επίθεση. Τον Κυριτσάκη. Αλλά στον πλάι, πολύ κακή πάσα του Μακρατζάκη. Πάσα ευνηδιασμού. Λανθασμένη. Είναι 3 με 2 τώρα. Χριστινάκης στη γωνία για τον Μακρατζάκη για 3 μέσα. Για σεμινάριο εδώ ευνηδιασμός των πρωταθλητών από τα Χανιά. 29-35. Και πλέον δείχνουν τη δύναμή τους και από τα 6.75. Πάρα πολύ. Οι πρωταθλητές Χανίων έχουν πετύχει αρκετά τρίποντα σε σχέση με τους αντιπάλους τους. Παναγιωτάκης προσπαθεί να απαντήσει, ναι, θα τα καταφέρει. Ο πρώτος σκόρερ της ομάδας του Ηρακλείου, ο οποίος φτάνει τους 11 πόντους και αυτός. Είναι το πρώτο τρίποντο, αν δεν κάνω λάθος, το δεύτερο. Στη γωνία Μακρατσάκης για την απάντηση, ναι! Εκπληκτικό παιχνίδι, κυρίες και κύριοι, παρακολουθούμε. 32-38. Ραψοδία από τα 6.75 για τις δύο ομάδες. Κονσολάκης. Παναγιωτάκης μπροστά στον Κυριτσάκη. Θα πάρει το screen. Ο Νόντας έχει βγει πάνω του. Το κόψιμο του Τσιμπινού και το φάουλ από τον ρέφερι Σαμαρά, ο οποίος χρεώνει τον Μακρατσάκη, τον παίκτη ο οποίος έχει πετύχει ήδη 2 τρίποντα σε αυτή την τρίτη περίοδο. Το πρώτο ομαδικό και το δεύτερο προσωπικό για τον Μακρατσάκη. Ο Βισκαδουράκης μπαίνει μέσα στη θέση του Χούμα. Παναγιωτάκης στην επαναφορά της μπάλας στον παίκτη που μόλις μπήκε στο παρκέ, τον Βισκαδουράκη. Παναγιωτάκης, χαμηλά την μπάλα στο νούμερο 6, Τρυπάκης για 2, μέσα από τα 5 μέτρα. 34-38, 7 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα περίπου για την λήξη της τρίτης περίοδου. Για 3, ναι, μέσα και αυτό. Το τέταρτο τρίποντο του Κυριτσάκη, ο οποίος αν η ομάδα του κερδίσει σίγουρα θα είναι ο MVP. Κάνει πολλή δουλειά τόσο σε άμυνα
όσο και σε επίθεση. Εδώ υπήρχε υποψία βημάτων. Δεν τα είδαν οι δύο διαιτητές. Ο Κυριτσάκης, ο οποίος βέβαια έχει και το δύσκολο έργο να έχει αναλάβει το μαρκάρισμα του Παναγιωτάκη. Για να δούμε εδώ πέρα. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα ο Χριστινάκης με ένα αριστερό χουκ, αλλά Ναβάρο προσπάθησε να κερδίσει ολόκληρη την αντίπαλη ομάδα. Ενώ σε πολύ ριχά νερά έχει μείνει ο Βυσκαδουράκης, ο παίκτης ο οποίος έχει την μπάλα εδώ, ο πρώτος σκόρερ της ομάδας φέτος. Του στείλουν ένα screen εδώ του Παναγιωτάκη για να περάσει. Βυσκαδουράκης απειλεί, κάνει την προσποίηση. Κονσολάκης διστάζει. Σκληρό φάουλ. Τον κατέβασαν. Εδώ θα μπορούσε να υπάρχει και αντιαθλητικό. Αδίκως διαμαρτύρονται τόσο έντονα οι παίκτες από τα Χανιά. Οι παίκτες της Κάβας Κασιμάτης. 2 ελεύθερες βολές για τον Κονσολάκη, τον κύριο εγκέφαλο της ομάδας των Παλεμάχων του Ηροδότου. Ο οποίος είναι έτοιμος για να εκτελέσει 2 ελεύθερες βολές. Έχει πετύχει ήδη 10 πόντους. Όχι ο Κονσολάκης. Όχι, δεν έχει πετύχει κανένα πόντο ο Κονσολάκης ακόμα. Ούτε τώρα θα σπάσει το ρόδι. Κυριτσάκης. Ο Χριστινάκης παίρνει τα βήματα από τον προσωπικό του φρουρό. Ένα μαρκάρισμα το οποίο δεν έχει βγει στους παλέμαχους του Ηροδότου. Κυριτσάκης, Χριστινάκης για 3. Αμυντικό φάουλ από τον Κονσολάκη, ο οποίος δίνει τη δυνατότητα για νέα επίθεση στην ομάδα, στους πρωταθλητές Χανίων. Αμυντικό φάουλ πάνω στο block out. Έσπρωξε λίγο περισσότερο από όσο θα έπρεπε τον ψηλότερο από αυτόν Χριστινάκη επαμεινώντα. Αναφορά από την baseline. Χριστινάκης, ο οποίος είναι πάρα πολύ καλός χειριστής της μπάλας, όπως φαίνεται. Πολύ δύσκολα μπορεί να του την κλέψει κανείς. Εξαιρετική πάσα κάτω από το καλάθι. Χάνει ένα lay-up. Εδώ ο Μακρατζάκης. Βυσκαδουράκης, σταυρωτή τρίπλα μπροστά στον αντίπαλό του. Πέφτουν κορμιά αυτή τη στιγμή στο γήπεδο. Και τώρα ο Τσαγκαράκης, ο οποίος μάλλον θα ηρεμήσει το παιχνίδι της ομάδας του. Απομένουν 7 δεύτερα για να ολοκληρωθεί η επίθεση των πρωταθλητών Ηρακλείου. Ωραία πάσα κάτω από το καλάθι. Ο Τσιμπλινός, ο οποίος κινήθηκε σε θέση στην baseline, πίσω από την πλάτη της άμυνας δηλαδή. Εδώ είχαμε φάουλ τελικά. Από την θέση που είμαι δεν το διέκρινα εκ πρώτης όψεως. Εξαιρετικό όμως το παιχνίδι, τόσο από άποψη ρυθμού όσο και από το πάθος το οποίο βγάζουν οι δύο ομάδες μέσα στο παρκέ. 36-41. Δεν χάνουν το προβάδισμα από την στιγμή που το πήρανε για τρίτη φορά στα χέρια τους οι Χανιώτες. Δεν το έχουν απολέσει. Πρώτη χαμένη βολή από τις δύο για τον Χριστινάκη. Έτοιμος να σκοράρει την δεύτερη, να σουτάρει την δεύτερη. Δεν θα σκοράρει ούτε σε αυτήν την περίπτωση ο Χριστινάκης. Τσαγκαράκης στην επίθεση. Παναγιωτάκης, ο οποίος μπορεί και ποστάρει, διαβάζει το παιχνίδι του αντιπάλου. Το ίδιο πράγμα ακριβώς και αυτή τη φορά καλάθι και φάουλ. Με τον ίδιο δράστη. Ο Τρυπάκης ο Σύφης πέτυχε 2 πόντους. Είναι ο έκτος πόντος του Τρυπάκη. Θα στοχίσει στη συμπληρωματική βολή, όμως τη δουλειά του την έχει κάνει και με το παραπάνω. Έχει μπει και έχει δώσει μερικές πολύ χρήσιμες βοήθειες.
Κυριτσάκης, οποίος στην τρίτη περίοδο δεν έχει μιλήσει ακόμα. Τώρα είναι ο Πισκαδουράκης πάνω του, τον προβληματίζει εκεί λίγο στην τρίπλα. Επίθεση τραβηγμένη από τα μαλλιά, φοβερή άμυνα εδώ από τους πρωταθλητές Ηρακλείου. Παναγιωτάκης, μπάλα στο πλάι για 3, ο Τζαγκαράκης, κακό σουτ. Airball. Θα βγάλει και την μπάλα έξω. Πέφτουν κορμιά πάντως, αυτό είναι ένα γεγονός. Και time out το οποίο καλέσανε πρωταθλητές Χανίων. Έχοντας μάλιστα και το προβάδισμα, αλλά οι 7 πόντοι έγιναν 3. Η ομάδα του Ηρακλείου έχει βρει ρυθμό, με αποτέλεσμα να πρέπει ο coach Μουζουνιεράκης να συμβουλέψει κάπως τους παίκτες του για το πώς θα επανακτήσουν το ρυθμό τους. 37-41, 3 και 59 για τη λήξη της τρίτης περίοδου. Οι ομάδες οι οποίες θα αναμετρηθούν αργότερα, τα Χάγκεντας με τους Αγρότες Ιεράπετρας, ήδη παίρνουν θέση, ετοιμάζονται σιγά σιγά για να πάρουν θέση στο παρκέ στη συνέχεια. Πρώτος σκόρερ λοιπόν μέχρι στιγμής είναι ο Κυριτσάκης από τους πρωταθλητές Χανίων και ο Παναγιωτάκης, ο κάπτεν των Ηρακλειωτών με το νούμερο 10. Πολύ σημαντική συνεισφορά όμως σε rebound. Ο Νόντας ο Χριστινάκης τόσο επιθετικά όσο και αμυντικά. Ο Τσαγκαράκης από τους πρωταθλητές Ηρακλείου. Ο Κολιόπουλος, ο οποίος στην πρώτη περίοδο προσπάθησε να δείξει κάτι, πέτυχε μερικούς πόντους. Στη συνέχεια χρεώθηκε και με τα φάουλ. Τώρα ξαναεμφανίζεται στο παρκέ ο παίκτης με το νούμερο 3. Κυριτσάκης, του στείνει εκεί το πίκο Χριστινάκης, δεν θα το εκτελέσουν σωστά. Για 3 ο Κυριτσάκης με αυτό το πολύ περίεργο στυλ. Μια επίθεση κάπως τραβηγμένη. Υπήρχε χρόνος. Τσαγκαράκης. Η μπάλα τώρα στον Παναγιωτάκη. Το προσωπικό του φρουρό αλλάζουν εδώ τα μαρκαρίσματα. Πάλι κάτω από το καλάθι. Η πάσα στις κερκίδες δεν ήταν καθόλου καλή από τον Τρυπάκη, ο οποίος βρέθηκε για τρίτη ή τέταρτη φορά, αν δεν κάνω λάθος, σε θέση offside εδώ. Δεν μπόρεσε να, εντός εισαγωγικών φυσικά, το θέση offside. Δεν μπόρεσε να σκοράρει. Προτίμησε την πάσα προς τα έξω, που ήταν πολύ κακή. Εδώ κάτω από το καλάθι δεν θα μπορέσει να σκοράρει ο Μακρατζάκης. Πάσα ευνηδιασμού. Για να δούμε, είναι 3 με 2. Τώρα θα ανέβει ο Κολιόπουλος, θα τον κόψει καθαρά ο Τρυπάκης, ο οποίος δίνει βοήθειες και στην άμυνα. Οι δύο ομάδες έχουν βάλει περισσότερο το στοιχείο της σκληράδας, αν μπορεί να χαρακτηριστεί, σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο. Οι μονομαχίες είναι πιο δυνατές. Βέβαια, οι δύο διαιτητές βλέπουν τι γίνεται. 2 πόντι. Εξαιρετική ενέργεια του Κολιόπουλου από την baseline. Βρήκε την ελεύθερη πάσα στον Κοντουδάκη, ο οποίος έχει φτάσει τους 6 πόντους. Όχι. Τους 5. Έχει φτάσει 5 πόντους ο Κοντουδάκης. Και άλλο τραβηγμένο σουτ από τον Τσαγκαράκη. 38-43. Προβάδισμα για τους πρωταθλητές Χανίων. 4 ομαδικά φάουλ σε αυτή την τρίτη περίοδο. Στο επόμενο η ομάδα του Ηρακλείου, η οποία καλεί και time out. Το χρόνο. Η γραμματεία ξεχάστηκε λίγο. Λοιπόν, η διαφορά έχει επανέλθει στα φυσιολογικά επίπεδα της δεύτερης περίοδου, εκεί όπου
οι πρωταθλητές Χανίων είχαν το προβάδισμα μεταξύ 5 και 7 πόντων συνεχόμενα. Τώρα θα έχουν τη δυνατότητα και για επίθεση, καθώς πετάξαν στα σκουπίδια οι αντίπαλοι τους την επίθεση που είχαν με το μακρινό τρίποντο του Τζαγκαράκη, το τραβηγμένο. Το προκαθορισμένο λοιπόν είναι να ξεκινήσει ο δεύτερος ημιτελικός στις 9 και 4 Χρήστο. Τώρα είναι 9 και 10, θα καθυστερήσουμε λίγο, δεν πειράζει. Ξεκινήσαμε μισή ώρα καθυστέρηση, βέβαια να πούμε ότι υπήρχε παιχνίδι Α1 προηγουμένως, οπότε είναι λογικό αυτό που συνέβη. Υπενθυμίζουμε ότι το Ρέθινο Cretan Kings έκανε την τρίτη του νίκη για εφέτος, νικώντας το Λαύριο με 88-79. Τρίτη νίκη σε 4 παιχνίδια. Πολύ καλή πορεία μέχρι στιγμής για την ομάδα του Ρεθύμνου. Για να δούμε τι θα κάνουν εδώ οι πρωταθλητές από τα Χανιά και από το Ηράκλειο. Ποια ομάδα δηλαδή θα πάρει το εισιτήριο για τον μεγάλο τελικό, τον αυριανό, ο οποίος θα διεξαχθεί 7 η ώρα στο ίδιο γήπεδο, ενώ νωρίτερα στις 5 είναι ο μικρός τελικός, η τιμένη των 2 ημιτελικών. Κυριτσάκης σε ριχά νερά στο δεύτερο ημίχρονο. Τον καταδιώκει εκεί ο Βισκαδουράκης. Ωραίο το κλέψιμο του Παναγιωτάκη, ο οποίος είπαμε και προηγουμένως είναι από τους καλύτερους παίκτες μέσα στο παρκέ. Ένας παίκτης ο οποίος μπορεί να τα κάνει όλα, να πασάρει, να σουτάρει, να κάνει διείσδυση, να παίξει καλή άμυνα. Και μέχρι στιγμής έχει κάτσει και πολλή ώρα στον πάγκο, δεν έχει κάτσει καθόλου στον πάγκο. 40-43, Κυριτσάκης για 3, θα βρει σίδερο αυτή τη φορά. Αμυντικό rebound του Τρυπάκη, ο Τζαγκαράκης πάσα ευνηδιασμού, Βισκαδουράκης, 42-43. 4-0 το σερί των πρωταθλητών Ηρακλείου και για πρώτη φορά μετά από πάρα πολλή ώρα η διαφορά είναι στον πόντο. 42-43, Κυριτσάκης δέχεται το screen εδώ από τον Κοντουδάκη. Η μπάλα στον Κολιόπουλο, στην γωνία το σκέφτεται, θα σουτάρει για 3, η μπάλα θα βρει ταμπλό. Ο Ανδρέας ο Σταυρουλάκης, ο οποίος θα πάρει το rebound. Και τώρα θα έχουμε το πρώτο προβάδισμα για τους πρωταθλητές Ηρακλείου έπειτα από πάρα πολύ ώρα. Ζητάει και αλλαγή ο ηγέτης εδώ των πρωταθλητών Ηρακλείου, ο οποίος έχει φτάσει τους 15, είναι ο πρώτος σκόρερ της αναμέτρησης. Παναγιωτάκης, ο κάπτεν και ηγέτης των Ηρακλειωτών. Τελειώνει ο χρόνος εδώ, δεν σκέφτηκαν κάτι καλό. Ένα ανόητο φάουλ του Βισκαδουράκη, ο οποίος φαίνεται να απορεί, κάνει και το σταυρό του. Δυστυχώς εμείς δεν έχουμε δυνατότητα για replay. Θα υπάρχουν όμως replay λογικά στα βίντεο τα οποία θα φτιάξει για εσάς ο κύριος Κιουρτσιδάκης για να συζητηθούν όλες οι απορίες. Ο οποίος αυτή τη στιγμή είναι και πίσω, εκτελεί χρέη κάμεραμαν. Τα κάνει όλα αυτό το αγόρι. Λοιπόν, 2 ελεύθερες βολές, η πρώτη ήταν μέσα, 44-44. Βέβαια να σκεφτούμε ότι θα υπάρχει και το ενδεχόμενο παράτασης, διότι οι δύο ομάδες δείχνουν να είναι σε πολύ κοντινά επίπεδα. Και αυτή είναι η 7η φορά, η 8η, αν δεν κάνω κάποιο πολύ σοβαρό λάθος, που αλλάζει το προβάδισμα χέρια, καθότι οι πρωταθλητές Χανίων είναι αυτοί οι οποίοι προηγούνται πλέον με ένα πόντο. 44-45. Ο Τζαγκαράκης εδώ. Τζαγκαράκης ο Γιώργος, αδεχτεί το screen του Τρυπάκη. Ωραίο το pick and roll κάτω από το καλάθι. Εξαιρετικό το καλάθι, εξαιρετική και η άμυνα βέβαια. Να τα λέμε αυτά. Ξανά προβάδισμα για τους πρωταθλητές Ηρακλείου. Κυριτσάκης θα βρει κάτω από το καλάθι τον Σαβρουλάκη και τον Ανδρέα, ο οποίος θα αστοχίσει. Τρέχουνε στο αγαπημένο του παιχνίδι του ευθυνδιασμού. Βισκαδουράκης. Καλάθι από τον Τζαγκαράκη. 48-45. Μετά από πολλή ώρα στο συν 3. Τελευταίο σουτ για την τρίτη περίοδο.
48-45 οι παλέμαχοι του Ηροδότου, οι οποίοι ήταν πίσω στο σκορ στο ημίχρονο με 27-31, πετύχανε 19 πόντους, 21 πόντους σε αυτή την τρίτη περίοδο. Πέτυχαν σχεδόν όσους πόντους είχαν πετύχει στο πρώτο μέρος σε αυτή την περίοδο. Οι αντίπαλοι τους από την άλλη πέτυχαν μόλις 14 πόντους σε αυτή την περίοδο και μάλιστα μπήκανε και φουριόζοι, είχαν πετύχει 2 συνεχόμενα τρίποντα, είχαν εκτοξεύσει τη διαφορά στο συν 8, στο συν 7, δεν θυμάμαι, και πάρα πολύ καλά. Όμως στη συνέχεια τα πράγματα κύλησαν διαφορετικά. 48-45 με τους πρωταθλητές Ηρακλείου να είναι αυτή τη στιγμή μπροστά στο σκορ έπειτα από πάρα πολλή ώρα. Και φυσικά φτάνουμε στην τελική ευθεία του παιχνιδιού. Μπαίνουμε στην τέταρτη και τελευταία περίοδο. Χρήστο, έχεις διακρίνει κάτι το οποίο έχει ξεφύγει από την αντίληψή μας? Νομίζω τώρα είναι όποιος αντέξει και έχει τη φυσική κατάσταση για να καταφέρει να τελειώσει το παιχνίδι, γιατί όσο πλησιάζει το τέλος βλέπουμε ότι γίνεται και πιο γρήγορος ο ρυθμός. Αυτό που μπορώ να πω εγώ είναι ότι το rotation των δύο ομάδων δεν είναι πάνω από τους 7-8 παίκτες, ενώ υπάρχουν παίκτες στον πάγκο. Από εκεί και πέρα είναι η κρίση του προπονητή για το ποιους θα χρησιμοποιεί και σε ποιες φάσεις του παιχνιδιού. Παναφορά της μπάλας από τον Χούμα Νικόλα, ο οποίος πανέρχεται στο παρκέ μετά από αρκετή ώρα. Τσαγκαράκης για τον Τρυπάκη, προσπαθεί εκεί να βρει μια λόμπα πάσα. Δεν διάβασαν καλά εδώ το παιχνίδι, γιατί ο Τσιμπινός είχε πιο κοντό αντίπαλό του, όμως ο Λουρετζάκης κατάλαβε ότι θα πάνε για το mismatch και έτσι δεν έγινε ποτέ το παιχνίδι που είχε σχεδιάσει ο coach Μαϊστρέλης. Για 3 και αυτό τραβηγμένο, όμως θα μαζέψει το επιθετικό rebound ο Κυριτζάκης. Παραλίγων το κλέψιμο, Χριστινάκης πηγαίνει μόνος του στην προσπάθεια. Εδώ έχουν βγει τώρα πάλι σε ευνηδιασμό με τον Χούμα να πετυχαίνει 2 εύκολους πόντους. 40-50-45. Και ο Χούμας έχει δώσει κάποιες βοήθειες στο σκοράρισμα, 4 πόντους. Για να δούμε, μέχρι στιγμής πιο κοντά πάντως στο να πετύχουν τον μέσο όρο τους. Είναι η παλέμαχη Ηρακλείου. Πολύ κακό πέσιμο εδώ, άσχημο πέσιμο. Συγγνώμη, επειδή κοιτούσα τα χαρτιά μου, Χρήστο, είδες τι έγινε? Έγινε ένα μπλουζόν εκεί πέρα λίγο παράξενο. Ελπίζουμε να μην έχει τίποτα στη μέση. Βλέπω ότι σηκώνεται ο παίκτης. Ο Λουριτζάκης, ο οποίος έπεσε άσχημα με το νούμερο 21, ο παίκτης. Σκληρό καρύδι. Δεν φαίνεται να πτωείται, δεν ζητάει κανένα αλλαγή. Στον πάγκο υπάρχουν χαμόγελα. Μάλλον τον ξέρουν λίγο καλύτερα. Για να δούμε. Χριστινάκης. Τον σκρινάρει ο ξαδερφός του για 3. Μέσα! Με αυτό το πολύ άνετο στυλ. 7 πόντους. 7. Πρέπει να είναι παραπάνω η πόντη του. 9. 9 πόντους ο κάπτεν των Χανιωτών. Φέρνει το παιχνίδι ξανά και το κάνει ντέρμπι 50-48. 2 οι πόντοι της διαφοράς για τους πρωταθλητές Ηρακλείου, τους παλέμαχους Ηροδότου. Ισκαδουράκης, ο οποίος χαμηλώνει αρκετά, θα δεχθεί ένα σκληρό φάουλ. Οι άμυνες είναι σκληρές, πάντως. Οι άμυνες είναι λίγο σκληρές. Εδώ υπάρχει διάλογος μεταξύ προπονητή και παίκτη. Ο Τσιμπλινός θα βγει, θα περάσει ο Μπαξεβάνης σαν αλλαγή. Ψηλώνει αρκετά το σχήμα τώρα ο προπονητής Μαϊστρέλης των παλεμάχων Ηροδότου. Ωραία κίνηση στην baseline. Άλλοι 2 εξαιρετικοί πόντοι από τον Χούμα τον Νικόλαο, ο οποίος φτάνει τους 6.
Χριστινάκης. Τώρα για τον Κυριτζάκη, ο οποίος έχει μείνει άκαπνος εδώ και πολλή ώρα. Το σούτ πάνω σε πίεση, η πάσα κάτω από το καλάθι. Ο χρόνος φυσικά δεν ανανεώνεται, διότι δεν βρήκε ποτέ σίδερο το σούτ του Χριστινάκη. Δέχθηκε κόψιμο από τους αντιπάλους του. Και ο Μπαξεβάνης, ο οποίος επαναφέρει την μπάλα για τον Κονσολάκη, ο οποίος και αυτός πέρασε μετά από αρκετή ώρα στο παρκέ. Ο Μπαξεβάνης με πολύ δύναμη θα προσπαθήσει να ανοίξει την αντίπαλη άμυνα. Ωραίο το pivot. Ο Μπαξεβάνης, ο οποίος σκοράρει, κάνει το σκορ 54-48 στο συν 6 του πρωταθλητές Ηρακλείου. Κάτω από τη Στεφάνιο Κολιόπουλος, εξαιρετική ενέργεια και αυτός. Κολιόπουλος, ο οποίος φτάνει τους 8 πόντους. Έμεινε αρκετή ώρα έξω διότι είχε 3 φάουλ. Εδώ τώρα θα προσπαθήσουν να βρουν το mismatch με τον Βισκαδουράκη κάτω από το καλάθι. Ναι, θα το πετύχουν. Διάβασαν σωστά το παιχνίδι των αντιπάλων τους. 56-50 στους συν 6 ξανά. Κυριτζάκης Αλέξανδρος. Αυτός σίγουρα είναι ο νεότερος παίκτης που αγωνίζεται στο τουρνουά. Κάνει τη σταυρωτή, τον παίζει στα πόδια που λέμε στην μπασκετική ορολογία. Εδώ ο Λουρετζάκης, ο οποίος προσπάθησε να πετύχει τρίποντο ρυφηφή. Δεν τα κατάφερε όμως. Προσπαθεί να αποστάρει τώρα ο Τρυπάκης τον αντίπαλό του. 56-50 ο Βισκαδουράκης, ο οποίος ζητάει αλλαγή. Και τη θέση του θα πάρει ο Περπινάκης ο Πετρός. Νομίζω είναι η πρώτη φορά που πατάει το πόδι του στο παρκέ ο Περπινάκης. Λύση ανάγκης τώρα για τον προπονητή, τον Μαϊστρέλη. Χαμηλώνει ξανά, πάει για να κλέψει άλλους 2 πόντους με πολύ ωραία ενέργεια εδώ. Ο Τρυπάκης, ο Σύφης δεν θα τα καταφέρει. Κυριτζάκης Αλέξανδρος. Ωραία στον Κολιόπουλο, υπάρχει πάσα προς τα έξω και σκληρό μαρκάρισμα του Κονσολάκη. Πολύ σκληρό μαρκάρισμα. Διαμαρτύρονται έντονα αυτή τη φορά. Το χτύπημα ήταν σκληρό πάνω στον Κολιόπουλο, τον Γιώργο, ο οποίος σηκώνεται. Ελπίζουμε να μην έχει δεχθεί, να μην έχει χτυπήσει μάλλον. Πάντως και οι δύο ομάδες έχουν έτσι λίγο σκληρό παιχνίδι. Αυτό είναι γεγονός. Οι άμυνες είναι σώμα με σώμα, οι περισσότερες. Επαναφορά της μπάλας από την τελική γραμμή και 14 δεύτερα για να εκδηλώσουν επίδεση. 6 λεπτά για τη λήξη της τρίτης περίοδου. Και οι πρωταθλητές Ηρακλείου προηγούνται με 56-50. Χριστινάκης προσπαθεί να μειώσει τη διαφορά με ένα μακρινό τρίποντο. Ο Κονσολάκης, ο οποίος εκκινεί το πίσω του, ο Λουρετζάκης δεν κατάφερε να του κλέψει την μπάλα. Και η μπάλα τώρα στον Παναγιωτάκη. Ο αρχηγός και πρώτος σκόρερ του σημερινού αγώνα για τους πρωταθλητές Ηρακλείου. Προσπαθεί να παίξει στα πόδια τον Κολιόπουλο να του πάρει το τέταρτο φάουλ. Δεν θα τα καταφέρει. Ο Κολιόπουλος βγαίνει νικητής από αυτή τη μονομαχία. Παίρνει και το αμυντικό rebound. Και βγαίνει σε κατάσταση ευνηδιασμού για να κερδίσει το αμυντικό φάουλ του Περπινάκη, ο οποίος μπήκε προλίγου στο παρκέ. Time out που καλεί ο Μαϊστρέλης, ο Βασίλης Μαϊστρέλης. Το πρώτο time out που χρησιμοποιεί σε αυτήν την περίοδο η ομάδα του Ηρακλείου. Time out. Κάποιοι από τους παίκτες δεν έχουν καταλάβει ότι υπάρχει time out και διαμαρτύρονται ακόμα στους διαιτητές. Λοιπόν, ελπίζουμε να μείνουν οι διαμαρτυρίες στα επίπεδα που βλέπουμε και να μην υπάρχει κάποια σύραξη. Είπαμε ούτως ή άλλως ότι ό,τι γίνεται για τη σύσφυξη των σχέσεων των ομών και όχι για την διάλυσή των.
Λοιπόν, συνεχίζουμε. Μπροστά περνάει τώρα και ο Κιουρτσιδάκης, ο Γκριζομάλης. George Clooney, κάμεραμαν, παίκτης του εργασιακού, προπονητής. Έφερε και κάτι ωραία γλυκά προηγουμένως, δεν ξέρω. Γερνούσε και κάτι γλυκά. Όλα αυτά μαζί σε ένα σώμα. Δεν γίνεται να μην τον εξυμνήσουμε, είναι και εκ των χορηγών. Λοιπόν, να επαναλάβουμε τους μεγάλους χορηγούς. Diamond Resorts του ομίλου Δασκαλαντονάκη, που ευθύνεται για την διανυκτέρεση και τη σύντηση των αθλητών το ένα βράδυ που θα αναγκαστούν να μείνουν στο Ρέθυμνο, αυτοί και οι οικογένειές τους. Φυσικά να πούμε ότι όλα γίνονται υπό την αιγίδα της περιφέρειας Ρεθύμνου, του Πανεπιστημίου Ρεθύμνου, με τον Νίκο τον Προβιά να έχει παίξει σημαντικό ρόλο σε αυτό, αλλά και του Ρέθυμνο Cretan Kings, η κριτική επιθεώρηση, η Joe Graphics που σχεδίασε την αφίσα, ο ραδιοφωνικός σταθμός Team FM 102, το φώτο έκφραση Κιουρτσιδάκη φυσικά που είναι στην κάλυψη του αγώνα, το Νούλης Καφέ, το οποίο παρέχει σύντηση σε όλους τους αθλητές κατά τη διάρκεια των αγώνων, αλλά και τα νερά των αθλητών, το έντασης Ρακιτζής για τα ηχητικά εφέ, τα οποία θα είναι αύριο κυρίως στον τελικό. Αύριο θα έχουμε και τις Dolphin Breaths αλλά και τον Αγορίνο να δίνουν το δικό του show, και το βιβλιοπωλείο σελίδα για την συνεισφορά του. Λοιπόν, επιθετικό φάουλ εδώ, 56-50, έχει δεχθεί επιθετικό φάουλ πάνω στο screen. Έγινε το φάουλ. Ο Χριστινάκης ήταν αυτός ο οποίος προσπάθησε να περάσει εκεί τον προσωπικό του φρουρό. Το φάουλ το έκανε ο εξάδελφός του, ο Νόντας, ο Χριστινάκης. Παναγιωτάκης ψάχνει τον Μπαξεβάνη, δεν περνάει η πάσα. Τώρα θα προσπαθήσει ο Περπινάκης να βρει τον Μπαξεβάνη, δεν εκμεταλλεύονται όσο θα έπρεπε τον Μπαξεβάνη οι παίκτες. Χριστινάκης πάει μόνος του εναντίον όλων, παραλίγο να πετύχει καλάθι και φάουλ. Λοιπόν, ο Μπαξεβάνης, ο οποίος πόσους πόντους έχει, Χρήστο, ο Μπαξεβάνης? Έχει βάλει τρεις. Ένας παίκτης ο οποίος είναι, θα μπορούσε να κάνει ζημιά κατά το καλάθι, αλλά όσες φορές έχει περάσει στο παρκέ η άμυνα προσαρμόζεται πάνω του με βοήθειες. Πρώτη ελεύθερη βολή είναι εύστοχη, 56-51. Για να δούμε, 65 πόντους μέσο όρο. Είδαμε πριν το παιχνίδι ότι πετυχαίνουν συνήθως οι παίκτες του Ηρωδότου στα παιχνίδια τους, και 63 η ομάδα των Χανίων. Για να δούμε το τελικό σκορ ποιο θα είναι, πάντως είναι πολύ κοντά οι δύο ομάδες. Η τάπα τώρα στον Μπαξεβάνη, το κόψιμο, παρά το γεγονός ότι η μπάλα έφτασε σε αυτόν, δεν το εκμεταλλεύτηκε. Για 3 ο Χριστινάκης, αστοχή. Σε κατάσταση ευνηδιασμού εδώ, πήρε το ρίσκο, δεν του βγήκε. Και τώρα σε αργή επίδεση με τον Παναγιωτάκη να προσπαθεί να κερδίσει στην προσωπική μονομαχία του τον Μακρατζάκη. Τώρα θα σουτάρει για 3 μέσα. Αυτό ήταν τρίποντο μαχαιριά. Αυτό ήταν τρίποντο μαχαιριά, διότι πάει τη διαφορά στους 7 πόντους για τους πρωταθλητές Ηρακλείου. Χριστινάκης πάει να του δώσει σκριν ο Γιώργος ο Κολιόπουλος. Αμυντικό φάουλ. Το δέχεται χωρίς διαμαρτυρία. Και ο Παναγιωτάκης, ο οποίος έχει φτάσει τους 18 πόντους με 3 τρίποντα. Είναι ο πρώτος σκόρερ της αναμέτρησης. Καθώς ο Κυριτσάκης από την ομάδα των Χανίων έχει μείνει στους 14. Στους 14 έχει συγγύσει για πολλή ώρα. Στην τρίτη περίοδο πέτυχε ένα τρίποντο μόλις. Είναι ο νεότερος παίκτης που αγωνίζεται στο τουρνουά μαζί με τον Μερμιλιάκο από τους Αγρότες Ιεράπετρας. Γεννηθείς και οι δύο του 87. Ο Χρήστος εδώ με διορθώνει ότι υπάρχει και νεότερος από... του 92.
Για να δούμε. Το κοιτάω. Το κοιτάω εδώ τώρα. Ναι, όντως υπάρχει. Ο Μαλαθράκης ο Νικόλας. Γεννηθής του 92. Αυτός. Γιατί παίζει στο εργασιακό δεν μπορώ να καταλάβω. Αυτό επιτρέπουν. Μπορεί να έχουν κάποια άλλα όρια. Ο κάθε δήμος ή κάθε διοργανωτής έχει τα δικά του όρια σε ηλικίες και. Μάλιστα. Εμάς το όριο στο εργασιακό είναι 25 και έχουμε τη δικαιοδοσία. Θέλω να πω θα μπορούσε να αγωνίζεται σε ομάδα κανονική λόγω ηλικίας. Αυτό εννοώ. Και εμείς στο εργασιακό του Ρεθύμνου μπορούμε να πάρουμε ένα παίκτη 24-23 χρονών. Οπότε και σε εμάς θα μπορούσε να παίξει αυτό το παίκτη. Μάλιστα. Ωραία πληροφορία αυτή. Να πούμε πάντως ότι στο μέσο όρο ηλικίας είναι λίγο γυρεότερη ομάδα η παλέμαχη του Ηρακλείου. Για 3 εδώ. Χαμηλό φάουλ, χαμηλά το φάουλ του Κυριτσάκη, ο οποίος δεν έκανε σωστό block out. Η μπάλα είναι από την τελική γραμμή. Ένα δευτερόλεπτο ήθελε. Και θέλει ένα δευτερόλεπτο. Ένα δευτερόλεπτο ήθελε, πήρε το rebound στο airball και κέρδισε το φάουλ. 14 δευτερόλεπτα για την ομάδα του. Κέρδισε εκτός λοιπόν από τα 13 δευτερόλεπτα την δυνατότητα για την ομάδα του να σκοράρει κάποιο καλάθι. Παναγιωτάκης κλείνεται εκεί στη γωνία. Τον επιτηρεί ασφικτικά ο Μακρατζάκης. Η μπάλα θα γυρίσει τώρα στον Βισκαδουράκη. Εξαιρετική σταυρωτή τρίπλα και επιθετικό φάουλ. Καθώς μετά την πάσα τράκαρε λίγο άγαρμα πάνω στον Μακρατζάκη ο Βισκαδουράκης. Λέρωσε και το παρκέ με τον υδρότα του. 59-53, 3 λεπτά και 28 δευτερόλεπτα και οι δύο ομάδες είναι κοντά-κοντά, είναι χέρι-χέρι. Φτάνουμε στο οριακό εκείνο σημείο του παιχνιδιού όπου το κάθε λάθος, η κάθε κατοχή, το κάθε χαμένο rebound παίζουν το δικό τους σημαντικό ρόλο. Εδώ το σούτ του Μακρατζάκη για 2 δεν θα ευστοχίσει. Και ο Τσαγκαράκης ο οποίος πηγαίνει σε αργές επιθέσεις. Αυτό πρέπει να κάνει τώρα η ομάδα του Ηρακλείου με το προβάδισμα το οποίο έχει στα χέρια της. Και φυσικά να κερδίσει τα 2 εναπομείναντα φάουλ που έχουν να δώσουν οι παίκτες των Χανίων. Εδώ θα το καταφέρουν αυτό. Στο επόμενο θα εκτελέσουν και βολές, καθώς έχουν 5 ομαδικά οι πρωταθλητές Χανίων. Και αυτό είναι βολές διότι ήταν πάνω στο σουτ. Απλά το επόμενο θα είναι και επίσημα στην γραμμή των ελευθέρων βολών, στη γραμμή της φιλανθρωπίας όπως ήθιστε να λέγεται. Η γραμμή όμως φιλανθρωπίας, Χρήστο, η οποία κερδίζει παιχνίδια, έτσι. Όποιος είναι καλός, όποιος είναι καλός και δεν σουτάρει εκεί στα σίδερα. Και θέλει και πολύ ψυχραιμία, ειδικά στα τελευταία δευτερόλεπτα, τα τελευταία λεπτά των αγώνων, θέλει πολύ ψυχραιμία για να μπουν τα σουτ. Λοιπόν, 59-53. Μέσα η πρώτη. Με ωραίο στυλ ο Βισκαδουράκης. Αστοχή στη δεύτερη. Για να δούμε τι έχουν σκεφτεί εδώ παίκτες των Χανίων. Ενώ να πούμε ότι ο Νόντας ο Χριστινάκης είναι ο πρώτος παίκτης που έχει αποβληθεί. Που έχει αποβληθεί από το παιχνίδι. Λοιπόν, υπάρχει λάθος στον πίνακα του σκορ. Το είδαν έγκαιρα εδώ πέρα το τεχνικό team των πρωταθλητών Χανίων. Πρέπει να αφαιρεθεί ένας πόντος από την ομάδα του Ηρακλείου. 61-53 έγραφε το ταμπλό. Ο πίνακας του σκορ τώρα είναι στο 60-53. Αυτό είναι και το σωστό σκορ. Ενώ εσείς μπορείτε να διακρίνετε απέναντι και τις ταμπέλες οι οποίες για πρώτη φορά νομίζω σε επίπεδο τέτοιο δείχνουν τι γίνεται, ποιες ομάδες συμμετέχουν, ποιοι είναι οι χορηγοί. Μια πάρα πολύ καλή προσπάθεια. Ο Ανδρέας Σταυρουλάκης, ο οποίος ευστόχησε στις 2 βολές. 60-55, 2 και 30 το παιχνίδι έχει μπει στην τελική του ευθεία.
Για να δούμε ποια ομάδα έχει τις περισσότερες αντοχές, την περισσότερη ενέργεια και το πιο καθαρό μυαλό. Για 3 ο Βεσκαδουράκης, άστοχος. Επιθετικό rebound. Αυτό που λέγαμε προηγουμένως, το κάθε χαμένο rebound παίζει τον δικό του ρόλο. Εδώ τραβάνε τα μαλλιά τους οι προπονητές των Χανίων. Το σούτ όμως ήταν πολύ άσχημο. Κυριτζάκης, ο οποίος ανοίγει τον διασκελισμό του και θα κάνει ένα βεβαιασμένο λάθος. Αβίαστο λάθος. Όμως ο Σταυρουλάκης ο Ανδρέας, ο οποίος μπήκε και δίνει λύσεις στην τελευταία εδώ περίοδο. Το σούτ του Κυριτζάκη από μακριά είναι άστοχο. Ο Τσιμπινός, ο οποίος προλαβαίνει. Η πάσα στον Τσιμπινό. Του φωνάζει ήρεμα εδώ ο κάπτεν της ομάδας, ο Θεοδωράκης. Κονσολάκης έχει κάποια μέτρα μπροστά του. Τώρα κλείνει ο προσωπικός αντίπαλος. Άλλο ένα βίαστο λάθος. Τώρα που τελειώνει το παιχνίδι και υπάρχει κόραση, βλέπουμε πολλά λάθη, Χρήστο. Ναι, μπερδεύουν και το χρώμα βέβαια των διαιτητών είναι περίπου το ίδιο με το δικό τους και τους φαίνεται βέβαια. Μάλιστα. Σε 2 πάσους έχουν κάνει ήδη λάθος. Να σου πω την αλήθεια, αυτό τώρα το παρατηρώ εγώ, αλλά έχεις δίκιο. Έχεις δίκιο. Οι 2 λάθος πάσους που έχουν κάνει είναι προς διαιτητές. Μάλιστα. Λοιπόν, 60-55, 1 και 32. Να ξέρετε βέβαια ότι υπάρχει και το ενδεχόμενο της παράτασης. Πολλά μπορούν να συμβούν. Πάντως μέχρι στιγμής οι 55 πόντοι που δέχονται οι παλέμαχοι του Όφη κατά μέσο όρο στο πρωτάθλημά τους έχουν δεχθεί. Έχουν δεχθεί 55 πόντους. Η ομάδα των Χανίων απ' την άλλη έχει δεχθεί περισσότερους πόντους από τον μέσο όρο που συνήθως δέχεται. Στους 48 ήταν φέτος το πρωτάθλημά τους και σήμερα έχει δεχθεί 60. Η δυναμικότητα βέβαια των ομάδων που παίζουν δεν είναι ίδια. Δηλαδή εδώ είναι οι πρωταθλητές Κρήτης, να επαναλάβουμε. Εκεί πέρα είναι οι ομάδες που παίζουν μεταξύ τους. Σύμφωνοι και σε αυτό. Απλά δείχνουμε τους γενικούς μέσους όρους των ομάδων. Ούτως ή άλλως, Χρήστο, τα νούμερα, είπαμε, η στατιστική στο μπάσκετ είναι ωραίος τρόπος για να λες ψέματα. Είναι ψυχολογία πάρα πολύ. Λοιπόν, στο πιο κρίσιμο κομμάτι του παιχνιδιού έχουμε περάσει. 1,5 λεπτό για την λήξη. Ο Κολιόπουλος κάτω από την baseline το έχει ξανακάνει αυτό. Άλλοι 2 πόντοι για τον Κολιό, όπως τον φωνάζουν από τον πάγκο της ομάδας. Έχει φτάσει στους 10 πόντους. Και αυτός από τους διακριθέντες της αναμέτρησης. Τζαγκαράκης, τώρα που η μπάλα καίει, η μπάλα θα πάει στον αρχηγό και τον πρώτο σκόρερ της ομάδας για σήμερα. Κονσολάκης, παρισφρεί στην άμυνα, τρώει την προσποίηση εδώ και φάουλ. Ανόητο φάουλ εδώ του Κοντουδάκη. Δεν υπήρχε λόγος για φάουλ. Μπορούσε απλά να πιέσει τον αντίπαλο του χωρίς να τον βγει σε φάουλ και τον οδηγεί σε 3 βολές. Τον Μίστερ Θεοδωράκη, ο οποίος έχει πετύχει, Παναγιωτάκη συγγνώμη, 19 πόντους μαζί με αυτή τη βολή και έχει και άλλες 2 να εκτελέσει. 2 στις 2 στο πιο κρίσιμο σημείο της αναμέτρησης. 62-57. Πραγματικός ηγέτης ο Παναγιωτάκης, ενώ ζητάνε και time out όταν μπει η βολή. Μέσα και η τρίτη, 3 στις 3. 22 πόντι. Σίγουρα θα είναι ο MVP της ομάδας του, εάν αυτή κατακτήσει το ροζ φύλλο αγώνος. Χρήστο, περνάμε στο τελευταίο λεπτό, 5 πόντι διαφορά. Η ομάδα του Ηρακλείου, η οποία έχει πετύχει σε αυτό το δεύτερο ημίχρονο, πέτυχε 21 πόντους και 15 τώρα. Έχει πετύχει 36 πόντους. Είναι πάνω κάτω στα ίδια με το πρώτο μέρος. Όχι με το πρώτο μέρος, όχι, συγγνώμη, ζητώ συγγνώμη. Έχει πετύχει πολλούς περισσότερους πόντους από ό,τι πέτυχε στο πρώτο ημίχρονο. Αυτό νομίζω ότι έχει κάνει και τη μεγάλη διαφορά στο παιχνίδι. Το γεγονός ότι είναι ψύχρεμοι από τη γραμμή των ελευθέρων βολών σε σχέση με τους αντιπάλους τους, έχουν πολύ μεγαλύτερη ευστοχία.
Και φυσικά η καθίζηση στο δεύτερο ημίχρονο του Κυριτζάκη αλλά και του Χριστινάκη. Ο Κολιόπουλος το παλεύει αρκετά σε αυτή την τέταρτη περίοδο και ο Μακρατζάκης, ο Στέλιος, την ομάδα των πρωταθλητών Χανίων, αλλά είναι και πολλά τα χαμένα τα αμυντικά rebound στο δεύτερο ημίχρονο, κάτι που έβγαλε μάτι πολλές φορές. Εδώ πολύ ωραία ενέργεια, με ανάποδο χέρι προσπάθησε να πετύχει ένα lay-up. Καλάθι τελικά, το οποίο πετυχαίνει ο Κολιόπουλος, κάνει τους 12. Μειώνει τη διαφορά στους 4, 63-59. Απομένουν 42 δευτερόλεπτα, 43 δευτερόλεπτα για την λήξη του παιχνιδιού. Time out το οποίο έχουν καλέσει αυτή τη στιγμή οι Ηρακλειώτες, είναι το δεύτερο, δεν υπάρχει άλλο time out. Ό,τι ευκαιρία είχαν οι προπονητές για να μεταδώσουν πληροφορίες στους παίκτες τους, τις είχανε, δεν υπάρχουν άλλες. Λοιπόν, 63-59. Εξαιρετική διαιτησία μέχρι στιγμής των δύο παιδιών από τη Μακεδονία, του Πίπλιου του Παναγιώτη, ρέφερι, ο οποίος διαιτητεύει αγώνες στη Γάμα Εθνική, ο ρέφερι από την Καστοριά, και ο Θεσσαλονικιός, ο Σαμαράς, ο Νικόλαος. Εξαιρετική και οι δύο. Λοιπόν, η καλή πεντάδα, έτσι μπορώ να τους χαρακτηρίσω, μπαίνει για τις τελευταίες επιθέσεις. Κονσολάκης, Παναγιωτάκης, Τσιμπλινός, ο Βυσκαδουράκης, ο Βυσκαδουράκης και ο Τσαγκαράκης. Λοιπόν, το ίδιο ισχύει και στην αντίπερα όχθη. Κολιόπουλος, Χριστινάκης, ο κάπτεν, ο Κυριτζάκης, ο Μακρατζάκης και ο Κοντουδάκης. Εδώ υπήρχε μία πτώση, δεν έδωσε κάποιο φάουλ ο διαιτητής. Έχουμε τραυματισμό του Χριστινάκη, τον χτύπησε λίγο άγαρμπα ξανά ο Κονσολάκης. Τρακάρανε μάλλον, δεν ήταν σκεμμένο το μαρκάρισμα. Για να δούμε τι θα συμβεί. 40 δεύτερα με 22 δευτερόλεπτα για να εκδηλώσουν επίθεση οι παίκτες από οι πρωταθλητές Ηρακλείου. Ωραία η πάσα στον Τσαγκαράκη, πιέζεται εδώ, βγαίνει βοήθεια, σπάνε το double team οι παίκτες του Ηρακλείου. Τσαγκαράκης, έχουν μείνει 12 δευτερόλεπτα, πηγαίνει ένας εναντίον όλων και το φάουλ που δίνει ο Κολιόπουλος είναι το τέταρτο. Τον χτύπησε στο χέρι. Για να δούμε, ο Βυσκαδουράκης συνήθως τις βάζει. Όχι όλες, αλλά μία στις δύο σίγουρα θα βάλει. Έτσι λέει τα στατιστικά. Αστοχή στην πρώτη. Ψυχηρεμία που λέγαμε στο τέλος. 63-59. Προβάδισμα για τους πρωταθλητές Ηρακλείου. Πάρα πολύ ώρα τώρα. Η δεύτερη θα μπει στο πλεκτό, όπως λέγαμε. Μία στις δύο σίγουρα τις έχει ο Βυσκαδουράκης. Κυριτζάκης προσπαθεί να τρυπήσει την άμυνα εδώ. Θα τα καταφέρει και έχουμε φάουλ. Ήταν ευκαιρία εδώ να πετύχει τον γκολ φάουλ ο Κολιόπουλος, ο οποίος βρέθηκε κάτω από το καλάθι μόνος του στην ουσία. Από την εξαιρετική ενέργεια του Κυριτζάκη, ο οποίος την τρύπησε την άμυνα των πρωταθλητών Ηρακλείου. Νομίζω ότι με 21,8 δευτερόλεπτα ακόμα, μόνο με φάουλ πρέπει να σταματήσουν τον χρόνο. Αν θέλουν. Βασική προϋπόθεση είναι να μπουν οι βολές. Ναι, αν μπουν οι βολές βέβαια. Ορίστε, η πρώτη είναι στο σίδερο. Που δυστυχώς. Έτοιμος να εκτελέσει και την δεύτερη. Η δεύτερη με πολύ περιπετειώδη τρόπο καταλήγει στο καλάθι. 64-60. 21 δευτερόλεπτα για την λήξη του πρώτου αυτού συναρπαστικού ημιτελικού, όπως εξελίσσεται. Μακάρι να είναι και ο δεύτερος, έτσι, διότι είναι και αργά και πρέπει να υπάρχει λίγο suspense. Λοιπόν, η επαναφορά της μπάλας, γίνεται το γρήγορο φάουλ. Έχουν συμπληρώσει και οι δύο ομάδες στα 5 ομαδικά. Αυτό σημαίνει ότι από εδώ και πέρα πηγαίνουν στη γραμμή των ελεύθερων βολών.
Αντάξει λοιπόν των προσδοκιών οι δύο πρωταθλητές των ομών Ηρακλείου και Χανίων σε πολύ σκληρό παιχνίδι, σε παιχνίδι για σκληρά νεύρα. Και στη γραμμή τώρα ο Τσαγκαράκης, ο οποίος έχει πάρει και τα καλά. Χριστό, πόσους πόντους έχει πετύχει ο Τσαγκαράκης? Στους 8. Στους 9 πόντους. Είναι στους 9 πόντους. Έχει πετύχει και ένα καθοριστικό τρίποντο. Λοιπόν, έτοιμος για να εκτελέσει και την δεύτερη. Αστοχή στη δεύτερη. Κυριτζάκης μαζεύει το rebound. Πάσα στον Χριστινάκη. Για 3 ο Χριστινάκης. Εδώ θα ήταν μια καλή ευκαιρία να μειώσουν στον πόντο. Και πατάει τελική γραμμή τελικά. Και βγαίνει εκτός παιχνιδιού ο Μακρατζάκης. 11 δευτερόλεπτα. 11 δευτερόλεπτα. Θα ξαναδώσουν φάουλ. Πίεση στα 4 τέταρτα του γηπέδου. Πίεση στα 4 τέταρτα του γηπέδου. Περνάει ο χρόνος. Μια baseball πάσα. Κακή επιλογή εδώ. Για να δούμε. Η τελευταία επίθεση. Ο Κυριτζάκης δεν δίνουν φάουλ. Για 3. Άστοχος. Επιθετικό rebound του Κοντουδάκη. Θα ευστοχίσει. 64-62. 64-62. Διαμαρτυρίες εδώ. Για να δούμε τι θα αποφανθεί. Τι θα αποφανθεί το διαιτητικό 2. Η διάδα η διαιτητική, με συγχωρείτε. Πρέπει να υπάρχει λίγος χρόνος, διότι μετά από καλάθι ο χρόνος αυτόματα σταματάει. Ο Κοντουδάκης έχει πετύχει το πολύ καθοριστικό αυτό καλάθι. Ήταν ο 7ος πόντος του, έχουν μείνει, θα δούμε κιόλας, πρέπει να είναι γύρω στα 2,5 δευτερόλεπτα, 2,5-2,7. 1,7 είναι στο 1,7. Είναι στο 1,7. Έτσι ακούγεται από την γραμματεία έντονα. Να δούμε αν θα προλάβουν. Δεν έχουν time out. Αυτό είναι το λάθος που έγινε. Δεν κράτησαν time out για να επαναφέρουν την μπάλα από την... Οπότε λογικά θα γίνει κάποιο φάουλ. Για να δούμε, υπάρχουν εδώ πέρα. Λοιπόν, το shoot έγινε στα 2,7. Ορίστε. Εδώ έπρεπε να έχουμε τη χρήση του instant replay για να δούμε τι γίνεται. Αλλά δεν είμαστε... Δεν είναι τόσο... Σύντομα με τον Νίκο τον Κυρσιτάκη θα το φροντίσουμε για το σύντομα. Είπαμε, είναι πολυτελής η κάλυψη του αγώνα, έτσι, για τα δεδομένα εδώ πέρα της διοργάνωσης. Αλλά instant replay δεν έχουμε ακόμα. Θα έρθει όμως και αυτό. Λοιπόν, το χρονόμετρο μετράει αντίστροφα. Ένα εξαιρετικό παιχνίδι το οποίο στο ημίχρονο είχε μπροστά τους Χανιώτες πρωταθλητές με 27-31. Και αυτή τη στιγμή φτάνουμε στο σημείο να λέμε ότι έχουν πετύχει ακριβώς τους ίδιους πόντους τα Χανιά στα δύο ημίχρονα, 31 και 31, δηλαδή 62. Και οι Ηρακλειώτες, οι πρωταθλητές Ηρακλείου, οι παλέμαχοι Ροδότου, οι οποίοι φυσικά κάνανε φοβερό δεύτερο ημίχρονο. Πέτυχαν στο δεύτερο ημίχρονο, Χρήστο, 37 πόντους μέχρι στιγμής. Για να δούμε, η επαναφορά της μπάλας, έχει τελειώσει το παιχνίδι, ό,τι και να γίνει δεν υπάρχει συνέχεια. Οι πρωταθλητές Ηρακλείου είναι στο μεγάλο τελικό, με μεγάλους πρωταγωνιστές. Να πούμε τον Παναγιωτάκη, τον Ανδρέα, ο παίκτης ηγέτης, ο αρχηγός της ομάδας, ο οποίος πέτυχε συνολικά 22 πόντους. Πολύ καλή βοήθεια δώσανε στο σκοράρισμα ο Τρυπάκης με 8, ο οποίος μάλλον φάνηκε να είχε ρολίστα στην διάρκεια του παιχνιδιού, αλλά πέτυχε κάποιους πολύ σημαντικούς πόντους. Ο Βυσκαδουράκης, ο οποίος πέτυχε 11 πόντους και αυτός πολύ μεγάλη βοήθεια στην ομάδα του. Και από εκεί και πέρα έχουμε τον Χούμα με 6 πόντους, τον Τσιμπλινό με 5, τον Τσαγκαράκη, ο οποίος ήταν και αυτός εξαιρετικός με 9 πόντους και ένα τρίποντο, ο Μπαξεβάνης, ο οποίος πέτυχε 3,
Έτσι, με αυτά και με αυτά, οι πρωταθλητές από το Ηράκλειο, η ομάδα αυτή η οποία κατέκτησε πρώτη φορά το πρωτάθλημα στο εργασιακό του Ηρακλείου, με 15, κάνοντας 15 νίκες και μόλις 2 ήττες, πετυχαίνοντας 65 πόντους μέσο όρο. Κάπου εκεί ήταν και σήμερα, ήταν στους 64. Ήταν ακριβώς τα νούμερα τα οποία πέτυχαν και στο πρωτάθλημά τους. Από την άλλη, η ομάδα των Χανίων, η οποία τελικά δεν κατάφερε να φτάσει μέχρι τον μεγάλο τελικό. Οι ομάδες οι οποίες έχουν περάσει στο γήπεδο είναι τα Χάκετας, οι πρωταθλητές Ρεθύμνου, και από την άλλη οι Αγρότες Ιεράπετρας. Εμείς θα κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα, 5 λεπτό, 10 λεπτό μέχρι να ξεκινήσει το παιχνίδι, και είμαστε κοντά σας για τον δεύτερο μεγάλο ημιτελικό. Υπενθυμίζουμε ότι στον μεγάλο τελικό προκρίθηκε η παλέμαχη του Ηρακλείου, νικώντας παλέμαχη Ροδότου με 64-62. Νίκησαν την Κάβα Κασιμάτης και έτσι φτάνουν στον πολύ μεγάλο τελικό τον αυριανό. Τα λέμε σε λίγο.